Έχουν πολύ CC. Αυτή τη στιγμή οι Genji έχουν άπειρο CC. Okay, άπειρο CC. Μπρομ, Σετζουάνι, Τζαξ, Ταλίγια, Άλισταρ μετά από την άλλη. Άλισταρ σε Μπρομ. Και κοίτα, μου αρέσει λίγο παραπάνω το draft τη Genji. Νιώθω πως η Genji έχει μπιλντάρει πολύ δυνατό draft. Πάρτε μέρος και φύγαμε για το πρώτο game της ημέρας. Το πιο σημαντικό. Για να δούμε ποια ομάδα θα πάρει το μικρό πλεονέκτημα στην αρχή. Πολλά βιβλία βλέπω, μου αρέσει. Ρε, είδα μια εικόνα που λέει ότι είναι η T1 και λέει ξεκινήσει το objective και είναι ο Ντόραν με το Q Camille, Smite, ο Γκουμαγιούς με όλα τα spell, Smite στο mid, Smite στο bot. Ναι, ναι. Κάνε objective. Ο Γκουμαγιούς ήταν με Geng, βάρος και κάτι άλλο. Παιδιά, γνώμη για top gap σε gold. Χρυσό ψάρι. Χρυσό ψάρι. Χρυσό ψάρι. Δεν υπάρχει χρυσό ψάρι. Δεν υπάρχει χρυσό ψάρι. Γιατί δεν ψαρεύει τίποτα, πού είναι το ψάρι. Συν ένα. Top gap. Ωραία. Την έχουν κλείσει όμως διαφορά, από 21-4. Μπράβο. 200 άτομα prediction. Ο Τζαξ μπορεί να ψαρέψει το χρυσό ψάρι, είναι εκτός του competitive. Δεν μπορείς να ψαρέψεις χρυσό στο competitive. Όχι, μπορείς. Α, μπορείς, οκ. Ξαναλέω, παιδιά, το head-to-head matchup, ο Τσόβι με τον Faker έχουν παίξει μεταξύ τους 122 φορές. Το σκορ είναι 62-62. 61-61, είμαι κουτσός. Το σκορ είναι 61-61. Οπότε όποιος κερδίσει σήμερα το series, κερδίζει το head-to-head. Τι είπα 21, ρε, τι έπαθα. Εγκεφαλικό έπαθες. Έπαθα εγκεφαλικό δεύτερης διάστασης. Οπ! Κακό το Q από τον Duro, αλλά το trade είναι καλό. Και εδώ λέγαμε ότι το Geng σε Brom είναι δύσκολο να περάσει damage. Όλοι σηκωθεί ο πίθος. Εντάξει, δεν πειράζει. Θα το κάνω στο stand. Θα έχεις την πίεση μέσα. Κοίτα, ο Ruler στη φόρμα που είναι, πιστεύω ότι είναι το AD carry που όχι απλά μπορεί να ματσάρει τον Kuma, μπορεί να γκαπάρει τον Kuma αν χρειαστεί. Είναι τα AD carry σε αυτό το τουρνουά δεν με τρέλαναν. Ο Hope είχε μερικά καλά games, είχε μερικά κακά games όμως. Ο Elk ήταν λίγο πιο flip. Όλοι ήταν λίγο πιο flip. Τα καλά AD carry είναι ο Ruler και ο Kuma. Ο Ruler θα πω εγώ ότι έλεγε στο τρέλερ όταν ήμουν καλός, σήκωσε το MSI, έτσι όπως λέω. Άρα αν είναι και τώρα καλός θα το σηκώσει. Άρα εννοεί ότι τώρα δεν είναι καλός. Άρα δεν θα το σηκώσει. Είχε επίσης σε μια προηγούμενη συνέντευξη ότι δεν είναι σίγουρος για τη φόρμα του και θέλει να βρει τον εαυτό του εκεί πέρα και... Ωπα ρε, πάμε εκεί. Γνώμη για Faker που είπε ότι δεν θα πιέσει τα παιδιά του να παίξουν League of Legends. Το διάβασα. Θα έπρεπε όμως. Δεν μπορούμε να μην έχουμε τον καινούργιο Faker. Κανονικά ο Faker έπρεπε να έχει ήδη ένα παιδί που είναι 8 χρονών. Για να είναι έτοιμο όταν ο Faker κάνει retire να παίξει. Όπως ο LeBron, ρε φίλε, που έβαλε το γιο του. Οκ, φαντάσου μια ομάδα που ο Faker είναι μη και ο γιος του είναι AD carry. Είπες εννοείς ότι ο Faker είναι coach καλύτερα. Νομίζω ότι αργίζει παραπάνω. Όχι, να παίζουν μαζί. Όχι, τα έχεις πάμε το γάμισε. Αλλά πρέπει να κάνει παιδί. Well, the nice part for Genji, control over all three lanes early on with the push makes it easier for the jungler. Αρκετά even παιχνίδι. Περιμέναμε την πίεση στο top να βγει έτσι. Το TP του Doran ήρθε αρκετά νωρίς. Οπότε το buy του δεν είναι πολύ καλό, είναι μόνο ένα health crystal. Στο mid, ρε φίλε, θέλουμε να δούμε τον Chovy να κάνει choving. Θέλουμε να δούμε τον Faker να πιάνει αυτά τα clutch shockwaves γιατί παίζει ένα από τα πιο χαρακτηριστικά Faker picks. Νομίζω ότι ο Τσόβι θα τσοκάρει λίγο σήμερα. Δεν λέω στοιχεία. Δεν ξέρω τι εννοείς. Εδώ χθες τσόκαρε ρε φίλο Ταρζάν στο Game 5, όλα τα περιμένω. Καλά έκανε, καλά έκανε. Μπράβο. Ωπα, πώς φέρονται τα κόμπο φίλε μου, κερασμένα. Δεν μπορώ φίλε. Θα είμαι biased χωρίς να θέλω ρε. Θέλω να είμαι αντικειμενικός σήμερα. Ναι, η αντικειμενικότητα. Και έχει καλύτερο buy, δεν το κερδίζει αυτό, δεν έχει ε. Δεν έχει ε για πολλή ώρα. Οκ, το σε 5 δεύτερα είναι από το ε του. Βέβαια όμως. Βέβαια όμως. Ο Τζάρο θα είναι πρώτος στο top set. Ωραία. Κύριε, καλά το βέλει. Τι έγραψε ο άλλος, αν ο γιος του Faker παίζει λόλο, όσο καλά παίζει μπάσκετ, ο γιος του LeBron το βλέπω για HLL. Θα πάρει θέση του Σεν του. Flash από τον Κέρια, by the way. Hey, respect στον Brownie, φίλε, έκανε καλό παιχνίδι προχθές.
Άρε, ρούλερ. Χάσαμε 0 CS. Χάσαμε, αλλά δεν πειράζει. Οκ, no flash carry. Αυτό σημαίνει ότι ο Canyon μπορεί να κατευθυνθεί στο bot και να βρει κάποια αγωνία εκεί. Γιατί ο Alistar δεν παίζει και με κάποιο defensive rune. Παρ' όλα αυτά μπορεί να αλλάξει τα summoners του. Εδώ, τι θα άλλαζες για πρώτο summoner sen του? Τι θα έπαιρνες στον Ali? Αλλάζεις το Hexflash και παίρνεις exhaust ή ignite. Ή και smite αν θες να σνικάρεις στο objective. Δηλαδή π.χ. αν θες να κάνεις το dead στα grabs και πες ρε παιδί μου, δεν θέλω να το παίξω αυτό. Skirmishes, παίρνω smite, το κάνω double smite έφυγα. Οκ. Ο Jin θα πάει με τα steel caps εδώ. Και υπάρχει, παιδιά, ξαναλέμε, πάρα πολύ CC για την ομάδα των Genji. Δεν μπορώ να περιγράψω το πόσο πολύ CC υπάρχει. Το AD carry δεν μπορεί να προσφέρει κάτι. Του στακάρει το passive του Brom. Φίλε μου, το CC δεν έχει σημασία να φας one shot. Από όσο γρηγοριάνα, έτσι είναι. Καλά, ναι. Κοίτα, και από την άλλη υπάρχει, να το πούμε και αυτό. Απλά είναι πολύ πιο situational το CC από την άλλη. Οπα, στον τόπι να βγει. Το σκοτώνει. Εκμεταλλεύεται το level 6 spike, τώρα που δεν έχει teleport. Wait, αν του κάνει κανένα flash Νομίζω ότι ρεσπεκτάρει ότι το Uno είναι topside. Εδώ η Κέρια πήρε ghost για να μην πιαστεί από τα trades. Το πω πάρε πολύ νωρίς. Υπέφτυσε μάλλον ότι η season είναι κοντά και θέλει να το κάνει cancel το play instantly. Αλλά θα πρέπει να περιμένει τώρα 4 λεπτά το επόμενο. Ανεβαίνει Honor top αναγκαστικά για να κάνει cover, για να μην φάει dive ο Doran στο τεράστιο wave. Οι Genji το εκμεταλλεύεται αυτό για να πάρουν τον πρώτο δράκο του παιχνιδιού. Δεν είναι τίποτα insane, αλλά ξεκινάει το soul stacking. Ο Jarvan πηγαίνει με blue smite, φαντάζομαι προσωπική επιλογή, ok. Θέλει να έχει το extra movement speed για να είναι στο map όταν το στακάρει. Αν και το πράσινο ήταν καλό. Με κόκκινο παίζουνε. Γενικά το κόκκινο παίζεται σε όλα πια, αλλά στον Jarvan όλα τα smite είναι playable. Το κόκκινο είναι για το slow στη σημαία, το πράσινο είναι γιατί απλά μπαίνεις μέσα και αν παίζεις με το build του Angurin π.χ. με το Visage τρίτο, μπαφάρεις την ασπίδα από το Green Smite. Το blue είναι το πιο generic. Το blue είναι απλά τρέχω. Τρέχω, άντε καλά. Βέβαια εδώ θα κάνουμε swap από τη One. Αν και δεν ξέρω κατά πώς θέλουμε να κάνουμε αυτό το swap. Τι δύσκολο να κοντιτσάμε τα grabs. Δεν έχουμε και smite στο Gary, οπότε ίσως ένα και έξω. Καλά, με τον Jarvan, φίλε, εδώ είναι δύσκολο. Αν μπεις, το play σου φαντάζομαι είναι ulti σε combo έξω για να, αν θες να κάνεις κάποιο περίεργο contest, να πιάσεις κάποιον να κερδίσεις χώρο. Αν κάνει combo μέσα ο Jarvan, πιστεύω ότι είναι χάλια σε αυτό το σημείο. Η αλήθεια είναι ότι το OnePlus παίζει να κάνει swap για να μην χάσουν waves και για να μην βρεθούν σε situation που ο Doran είναι ένα βίντεο στο top και όταν το grabs play φάει κάποιο potential dive, ας πούμε. Που δεν είναι κακό και αυτό. Σίγουρα. Minions χάσανε. Αν δεις διαφορά top και bot, υπάρχουν 10 CS. Είναι το ένα wave αυτό το extra. Και με το Prio τώρα που έχουν σετάρει, σε Johnny ξεκινάει τα voids. Και είναι αυτό που λες ότι θέλει τώρα ο Jarvan να πάει να πάρει ένα. Τουλάχιστον. Αλλά μπορεί να πλησιάσει. Δύσκολα, δύσκολα. Έρχονται. Ο Τσόβι είναι λίγο μακριά. Ο Κέρια. Περίμενε, ο Κέρια έχει άγγλι. Ο Κέρια έχει τη γωνία. Αλλά και ο Τσόβι έχει τη γωνία. Παίρνουν πάνω στον Κέρια, το Unbreakable καίγεται. Μισέρα το Q. Τα δυο τείχος, αλλά πήραν το ένα, ρε. Βλέπεις, έβαλαν τα σώματά τους μπροστά για να πάρουν ένα void και τώρα φεύγουνε. Ένα και έξω. Έκανε ωραίο και νομίζω σε Juan εκεί, by the way. Για να κάνει cancel το W του Alistar. Και έβαθε λίγο κεφαλικό. Okay. Αλλά ωραίο play εδώ πέρα από την T1. Ξέρει ότι μπορεί να βάλει τον Alistar μπροστά, ο Alistar ακόμα δεν πεθαίνει. Έχει ignite τον Doran, δεν νομίζω ότι ο King μπορεί να το παίξει. Περίμενε. Doran. Οκ! Το Gwen δεν είναι nerf. Τι έχω χάσει. Αγιαγιά, Gwen is immune! Βέβαια τώρα έχουμε tempo από το top και από το bot. Βασικά το bot είναι πρώτο στο tempo. Τι damage έκανε η Gwen τώρα, εγώ θα ραστήσω. Ήταν λίγο Gwen moment αυτό. Και έχει μόνο ένα amplifying το έτσι. Αλλά με όλο αυτό που έγινε, η T1 έκλεισε τον gap στο bot lane και στο top lane για να πάρουν οι άλλοι δύο voids για ένα. Και αν δούμε στο επόμενο objective, το οποίο είναι το Drake σε 2 λεπτά, θα έχουμε TP advantage στο top. Θα είναι και το Unleashed. Όταν θα νοτές να κοιτάξεις κάποιο play στο επόμενο Drake να σου βάλει top και να κοιτάξεις inside bot. Αλλά κάτσε τώρα έχουμε play. Έχουμε παιχνίδι.
Για το σκορ είναι 0-0 ακόμα. Παίζουμε καθαρά με το farm, τα objectives, ένα πολύ ήρεμο παιχνίδι. Και λέω όταν παίζουμε ήρεμο παιχνίδι, η Geng έχει το πλεονέκτημα. Η T1 δεν κάνει sign τόσο πολύ σε αυτό το ήρεμο, μεθοδικό, που η Geng είναι masters εκεί. Η T1 θέλει να το τρέξει λίγο παραπάνω. Αλλά μπορεί ο Doran, έχοντας πάρει εμπειρία ρε φίλε από Geng, από Hanwha Live, στο να παίζουν πιο αργά, να κουβαλήσει το game, παιδιά. Δεν το πιστεύω. Αν κουβαλήσει τον Doran θα τρελαθώ, να ξέρεις. Η αλήθεια είναι ότι παίζει Gwen σε 3 μιλί, ένα short range NDC και μια Ταλία που δεν μπορεί να κάνει κάτι όταν η Gwen είναι immune. Νομίζω, δεν είναι τόσο κακό game. Είναι bonus. Ο Alpha τώρα έχει TP που μου λέει ότι θέλει να κάνει overload κάποιο side σε TP σε objective. Ο Alpha το έκανε μήπως. Το έκανε για να έρθει εδώ, από τώρα. Ρε φίλε, αυτό δεν μ' αρέσει που το κάνω κάποιο support στο παιδί. Το βλέπω και σε skins που το κάνουν. Δεν μ' αρέσει αυτό το TP. Δεν ξέρω γιατί να μην κάνεις overload π.χ. το top για να πάρεις potential summoners και HP advantage για να ψάρει το lane σου και μετά κάνεις double TP σε objective. Και αυτό το βλέπω δηλαδή και χαλάνε και για lane και δεν μ' αρέσει, δεν ξέρω. Το είδαμε χθες αυτό που λες με το overload. Το έκανε πάλι ο Kerry, ότι ανέβηκε top, κάλυψε το dive που πήγαν να φάνε, γιατί οι άλλοι είχε δράκο και πήγαν να παίξουν top και να αφήσουν το δράκο. Ο Kerry ανέβηκε top, μπλόκαρε το dive και μετά έκανε TP bot. Ναι. Μα είναι υπερβολικά forgiving αυτό είναι το θέμα. Δηλαδή σκέψου, εγώ μπορώ να ανοίξω λάθος το map, να ανοίξω π.χ. κατά λάθος top και να μην έχω δει το wave στο bot και να πάνε για dive ξέρω και bot. Απλώς κάνω TP bot. Και δεν μοιάζει καν. Αλλά δεν μ' αρέσει το να γιουζάρεις το chart σου έτσι και ειδικά το TP. Ωραία, τώρα ο Kerry έχει τα κανονικά του Sums, δεν έχει να αλλάξει. Ο Duro έχει Ignite. Εδώ και πολλή ώρα ο Duro έχει Ignite. Τώρα να κάνει TP top που... Εκεί θέλει να κρατήσει τον King Host στο top lane. Να παίξει το 4v4 και το 4v4 μας είναι τόσο winnable. Κάνει back ο Faker, αλλά ο Faker δεν έχει TP. Θέλω να γυρίσουν το Fog μήπως για να τον τσάρουν. Item έχει. Έχει το μικρό για το Leanders, θα πάει Leanders πρώτο. Κοίτα, γενικά αν δούμε για Spike, η Seju έχει item, ο Lucian έχει item, οι άλλοι δεν έχουν τίποτα, δεν έχουν κανένα Spike. Αλλά έχουν botes όλοι τους, έχουν full botes. Το support, το bot και το mid. Αλλά δεν το force η Geng ακόμα, παίζουν και αυτοί αργά, θέλουν να πάρουν full το vision. Βλέπεις, full αργό μεθοδικό παιχνίδι. Αλλά αυτό είναι ότι δεν βγάζεις και τα full advantage, ok. Θέλεις να κάνουν mistake οι αντίπαλοι, εκεί βασίζεσαι. Κάνε. Πήγε να του ψαρέψει το Q εδώ πέρα με τη σημαία. Ναι. Ο Γκουμέν είναι zone. Και το plane δεν μπορεί να κάνει κάτι, είναι lock και οι δύο. Και έχει φάει ignite και έχει χαλάσει το ulti. Για να μπορέσει να κάνει join ο Γκούμα με κάποιο τρόπο, ο Kerry χάνει το ulti, αλλά ο Γκούμα πάλι δεν μπορεί να κάνει join, τον μπλοκάρουνε. Απλώς ανοίξει λίγο πίσω σαν Jin. Αν ανοίξει το ulti το Jin. Κάτω. Το πήρε ο Canyon, αλλά είναι double shock, μπαίνουν όλοι μέσα, τους σπάνε κάτω, γυρνάνε στον Kerry που δεν έχει ulti. Ο Duro είναι πάρα πολύ low, πρώτος θα πέσει ο Kerry, μπαίνει μέσα ο Jarvan, τον έχουν πιάσει όσο ο Ruler προσπαθεί να καητάρει πάνω στον τοίχο, αλλά δεν μπορεί να ξεφύγει με τίποτα από αυτό. 2 kills για τη D1, 1 για τη Genji, αλλά ο Δράκος πηγαίνει Genji, close fight, με πολλά χαμένα summoner, γενικά 4 flash για τη Genji, αλλά μόλις ένα χαμένο flash για τη D1. Είναι εγώ αυτό για ένα possible loss and soul, δεν νομίζω. Να ξέρεις, ο Canyon το έκανε και στο LCK αυτό, παιδιά, αν το βλέπατε, το θυμάστε, ότι πήγαινε και ψόφαγε για να πάρει δράκους. Κάναν οι άλλοι δράκο και φλάσσαρα μέσα στο pit για να παίξει smite. Ήξερε ότι θα πεθάνει. Ο Kerry κάνει το άλλο play. Αλλά το κάνει όχι σε objective timers, το κάνει δίλτα πριν από objectives. Θα φορσάρει ένα κακό play που λες αυτό είναι το φορσάρει. Αλλά έχει πάρει summoners, οπότε στο objective το επόμενο οι άλλοι είναι πιο σκεπτικοί και πρέπει να σκεφτούν ότι ξέρεις κάτι, εμείς δεν έχουμε flash και οι αντίπαλοι έχουν. Και θα δούμε τώρα στο επόμενο objective, γιατί όντως δεν έχουν κανένα flash εναντίον Jarvan. Το επόμενο objective είναι το Herald βέβαια, οπότε θα είναι πιθανότατα να μπορούν να το φορσάρουν. Για το επόμενο objective που είναι Soul Point θα έχουν πάλι τα summoners. Γιατί όλοι έχουν inspiration πλην τάλι. Όχι, στην John δεν έχει. Κόκκινο. Έχει κόκκινο για το CC, για τον Dash. Παίρνουν για το λίγο extra damage στην αρχή. Η Seju πριν δεν στάκαρε και τίποτα στο item της. Αλλά ο Honor, το καλό για την D1 είναι ότι ο Honor παίρνει gold
Και είπαμε ότι αυτό το game κρίνεται πολύ γύρω από το αν ο Jarvan μπορεί να ντασάρει μέσα και να τανκάρει. Και για τώρα μπορεί ο Lucian να πηγαίνει με δεύτερο item attack speed, ok. Η Orianna πήγε... Blackfire. Φωτιά, Blackfire, Γιατί πάλι δεν άντρες, πήγε η Blackfire. Liandry's. Εντάξει. Δεν Εκεί το θα έχουμε σκοτώσει δει το front η Gwen, το ακούω. Ο Κομαγιός πάει για το Jeep build, να σπαϊκάρει γρήγορα. Κοίτα, με το Blackfire Torch, αν κάνεις ένα καλό W, σκέψου ότι αν κάνεις QW ulti, το W σου μπλοκάρει το Blackfire, παίρνεις όλο το AP, το ulti σου γίνεται με το extra AP από το Blackfire. Ναι. Αν θες να το παίξεις έτσι, οπότε το ακούμε. Μέρη, καλή νύχτα, καλή δουλειά. Εμείς θα είμαστε εδώ για 5 games ακόμα. Σωστά, 5 games. Αλλά παιδιά, αυτό που λέγαμε, δεν έχουν summoners, οι Genji δεν θέλουν να φαϊτάρουν εδώ, είναι πάρα πολύ ρίσκοι. Πηγαίνουν για να πρεσάρουν bot, πηγαίνουν για να κάνουν counter jungle, αφήνουν το top τους λίγο γυμνό. Όχι, το κοβράριο ο Ντούρο. Είναι 2v4, αυτό θέλω να σου πω. Το 2v4 είναι αρκετό. Το τύρανε. Αλλά μας... δεν μ' αρέσει... Είναι στα χέρια όμως. Θα το χάσουν το tower, πρώτη Genji. Κάρουνε teleport, το τυπίνο Ντούρο. Ο Κίνο δεν είναι. Ντούρο είναι. Όχι, Ντούρο είναι. Ντούρος! Πού πάει ο Ντούρασελ! Αδερφέ μου. My brother. Thank you. Ο αδερφός μου απλά πήγε! Πέθανε! Θα χάσουν και το tier 2, οι Genji παίρνουν μόνο το tower στο bot! Αδερφέ μου. Το πίστεψε! My brother Duro, thank you. Το είδε, λέει, ITP, ITP! Ah, fuck. I'm dead. Μακάρι να μπορούσα να το κάνω cancel. Ο Τσόβεν βαίνει πάνω. Ξέρουν ότι ο Ντόραν δεν έχει το flash. Τον μπλοκάρουν στην καλή πλευρά του τείχου. Ο Ντόραν παλεύει να παίξει και κάνει πάρα πολύ damage, αλλά το stun είναι καλό. Ο Τσόβι βρίσκει το knock-up. Και είναι το counter στο counter, γιατί κάνει TP στο bot κατευθείαν ο Faker. Απαντάει με στο top lane ο Τσόβι με το δικό του TP. Γρήγορο play. Για κανένα 3-0 σήμερα. Αν πάει 3-0 σήμερα, τότε τρώτε όλοι πέρμαμπαν. Από όλο το Twitch. Οκ, ναι. 3-0 είναι, μη σ' Ρε φίλε, αυτό είναι το spellbook, είναι τόσο αστείο. Όταν βλέπεις τα support ξέρεις να κάνουν κάτι τέτοια fail TP, fail smite, είναι full αστείο. Γι' αυτό ας έχουμε το support το heal. Είμαστε χαρούμενοι. Δεν θα πάρω TP να κάνω flank. Λοιπόν, διαφορές που είναι, το top είναι λίγο μπροστά, το jungle είναι πολύ μπροστά honor. Και αυτό είναι καλό, οι υπόλοιποι είναι πολύ πολύ κοντά. Ακόμα και στο bot lane η διαφορά στο gold δεν είναι ούτε ένα cloth armor. Άρα, αν κοιτάμε τι μπορεί να κάνει honor με το level 11 που έχει τώρα, γιατί ο Δράκος βγαίνει σε 22, οπότε ο Canyon δεν ξέρω αν μπορεί να χτυπήσει το επόμενο level για να πάνε να παίξουν για το soul point. Όπου το soul είναι Ocean, αρκετά καλό soul θα πω για αυτό το παιχνίδι. Καμία ομάδα δεν έχει το full burst. Οπότε και οι δύο μπορούν να εκμεταλλευτούν το Ocean soul αρκετά για να μείνουν μέσα στο fight. Όπου τρώμε combo Orianna, καητάρουμε, παίρνουμε λίγο HP πίσω, γιατί και η Orianna παίζει με double burn, δεν παίζει για δεύτερο item, οπότε βλέπω full damage. Ο Canyon θέλει ένα camp για 11, αλλά δεν θα το πάρει. Είναι ήδη εδώ. Ο Doran θα πάει για ένα wave, αλλά μετά πώς κάνουμε... honor. Για να γίνει περπατητής, Ναι. γιατί κάτι μου λέει πως η Genji εδώ θα φάει ace. Μακάρι Θεέ μου. Teleport. Το βλέπει ο Τσόβι. Το έχει δει Τσόβινο. Δεν το έχει δει. Τσόβι, αδερφέ μου, τυφλέ μου. Κάνει flash, πετυχαίνει το combo, κάνει το stun. Και ο Τσόβι ξέφυγε και έχουν πάρει πίεση. 50-50 μέσα στο pit, μπορεί να το πάρει honor. Είναι tag και μετά ο King ζωνάρει 3 άτομα, αλλά δεν μπορούν να πάρουν κάποιο παραπάνω damage, κάποιο CC. Πηδάνε μακριά, με καμία ομάδα δεν έχει χάσει κανέναν στο fight. Μόνο το flash του Τσόβι από ό,τι βλέπω είναι κάτω. Και ο honor κερδίζει το 50-50. Πρέπει να δείξουν replay by the way, και νομίζω το κάνει ένα 5 πάλι. Αυτό το fight. Έβλεπα προς τα πάνω ρε φίλε. Ξαναμπαίνει. Και εγώ το ίδιο. Αυτό είναι πάρα πολύ deep. Αυτό είναι πάρα πολύ deep. Ο Canyon μπορεί να πάρει το camp, αλλά υπάρχει τρομερό follow-up. Φλασάρει μακριά. Ο Ντούρο είναι μακριά, ο Ruler αφήνει σφαίρες, ο Faker χάνει το μισό του HP, ο Soner κάνει τον dash. Μπορεί να ξεφύγει με το Faker, κάνει flash, μπαίνει μέσα, ο Ντούρο το κάνει exhaust. Ο Ντούρο έχει δαιμονίσει! Ο Ruler είναι πάνω από τον τοίχο. Δεν θα ντασάρει μέσα, φέρνει πάρα πολύ αυτοκτονικό και μετά η T1 και είναι κάθε summoner που έχουν για να φύγουν. Πού πάει ο Honor! Ο Honor κάνει dash, flash, φεύγουν και οι δύο! Είναι crazy bro, what? Οι T1 χάνουν όλα τα flash! Δεν κρατάνε τίποτα! Τι έγινε!
Ρε πάμε λίγο ένα βάρ το τρέξεις, παρακαλώ ρε μάγκες, ένα βάρ. Και ο Κάνιον έζησε, by the way, Ναι, ναι. Έφαγε όλα τα κουμπιά και πάλι έζησε η Σετζουάνι. Κάμεραμαν, δείξε μας το fight. Bro, ο Ντούρο έκανε flash exhaust. Δες τον κύριε, δες τον κύριε. Για να δούμε τον Γκέρια στο fight. Bro, έκανε κάτι πολύ σωστά, by the way. Α, άφησε τον Κάνιον εκτός smite. Όχι, νομίζω είχε smite range οριακά. Ήταν ωριακά μέσα στο range. Αλλά δες. Ήτανε με τέταρτο Geng combo. Ήτανε με τέταρτο Geng. Έβαθε και λίγο. Hot πρώτο game, ok, hot. Ξυλίγει, ξυλομπούνιδο. Μην ξεκινήσουμε πάλι άτακα έτσι ευθεία. Γιόλο chat. Κέρια αδερφέ μου, πάρε smite. Ναι, brother, κέρια. Λοιπόν, ο Μπρόμ δεν έχει smite. Ο Άλισταρ δεν έχει smite. Ο Ντόραν όντως έρχεται με τα πόδια. Μπορεί να δούμε Certified 5v4 και 50-50 πάνω στο objective. Ο Κιν θέλει να κάνει zone τον Honor. Μπαίνει μέσα ο Τσόβι, κάνει κόμμα, παιδιά είναι stun. Δεν μπορούν να κάνουν burst, προσπαθούν να το κάνουν τελευταία στιγμή. Μπαίνουν μέσα, όλοι το παίρνει ο Κάνιον, έχουν πάρει άτακαν και τώρα το Fighter 5v5 με τον Honor ψάχνει το engage. Μπορεί να κάνει ulti πάνω στο Shockwave, ο Ruler καητάρει, μπαίνει μέσα πάρα πολύ τύπο Honor και πεθαίνει. Ο Ντόραν είναι μέσα στο κλουβί και γυρνάνε πάνω του με το tag από τον Brom για να πάρουν ένα ακόμα kill. Τον κάνουν stun, αλλά έχει τα needles. Ο Κέρια ψάχνει το combo, μπαίνει μέσα ο Kin, κάνει το stun, σκοτώνουν δεύτερο double kill για το Ruler. Συνεχίζει ο Kin να πηγαίνει ευθεία. Το Shockwave πιάνει και του δύο ο Jin. Μπορεί να πάρει όχι μόνο έναν, αλλά μόνο έναν. Καητάρουν προς τα πίσω. Τους εγκαταλείπει ο teammate τους, αλλά υπάρχει TP για τον Τσόβι αν καταφέρει να πάει back και να γυρίσει στο minion. Το minion μπορεί να χαιρετήσει. Δεν υπάρχει γωνία για καλό TP. Θα πιάσουν το Ruler που τρέχει μακριά. Μπορεί να αφήσει το stun, κάνει damage, αλλά δεν θα σκοτώσει ακόμα. Πριν μέσα πεθαίνει. Και δεν έχουν τον damage για να πάρουν κάτι έξτρα. Double για τον Faker. Όπου γυρνάει το trade με ένα πανέμορφο Shockwave σε ένα χαμένο fight. Βρίσκει το play για να τους γυρίσει. Oh boy! Φίλε μου, γιατί αυτά τα fights είναι τόσο αγχωτικά? Είναι πολύ αγχωτικά τα fights. Δεν γίνει αυτά fights λες να είναι τόσο αγχωτικά, by the way. Ωραία combo εδώ, ζωνάρουν τον Honor με τα πάντα. Και μετά πρακτικά οι Genji παίζουν το fight χωρίς πολλά cooldowns. Νέο Κέρια χάνει ulti. Εδώ ο Honor νομίζω κάνει ένα μικρό misplay. Έκανε, νομίζω έλυσε το με το flag, αλλιώς ήταν σκοτώσει το Jovi Insta. Το fight ήταν άλλο σίγουρο. Ο Kin, by the way, εδώ πέθανε. Ναι, πέθανε. Από το Shockwave. Ναι, από το Shockwave, ναι. Από το Shockwave και μετά το Q. Αυτό είναι μη χαρακτηριστικό mistake από το Ruler. Να περπατήσει έτσι. Παιδιά, σήμερα έχουμε πάρει φωτιά, ρε. Σήμερα θα κάνουμε το cast της ζωής μας. Αν πάει 5 games, αν δεν πάει 5 games θα ξενερώσω. Κοίτα, το Jin μας αυτή τη στιγμή δικό damage. Στο επόμενο θα κόψει, αλλά δεν πειράζει. Ο Άτακαν πώς πάει, 21 στα 5 τριαντάφυλλα. Λίγα τριαντάφυλλα. Ναι, πολύ λίγα, ξέρω. Αν και δεν παίζουν ξύλο από το λογικό. Ο Μαγιούση τρίτος σε international kills. Λίγε, αυτό ήταν από χθες. Αυτό ήταν από χθες. Σήμερα. Ήταν ο Σαουχού, ήταν τέταρτος χθες. Ήμουν κοιτάξω ότι πέρασε χθες. Α, ναι, ισχύει. Έχει ένα, ισχύει. Τρίτος και είναι καινούριος ακόμα ο Γκούμα. Έχει πολλά χρόνια μπροστά του. Οι άλλοι είναι παππούδες. Όχι ρε, ο Ξιόχος δεν είναι τόσο. Έσαι ρε, ο Ξιόχος δεν ξαναπάει international. Και ο Caps που είναι δεύτερος είναι επειδή πηγαίνει συνέχεια με την Ευρώπη, αλλά παιδιά ο Faker παίζει international από το 13. Οκ, είναι crazy αυτό. Κι άλλος δράκος. Έχει Black Cleaver ο Jarvan, αλλά δεν έχει δεύτερο item η Gwen. Με τον Kin να έχει δύο items, πιστεύω ότι εκεί μπορεί να παιχτεί διαφορά. Αν και η Gwen δεν παίζει άσχημα fights, μπορεί να είναι 0-2-0. Αλλά παίρνει πάρα πολύ κόσμο. Πριν της πήγανε 3 άτομα μιλή. Θες να σου πω κάτι το οποίο θα σε κάνει να ξανασκεφτείς το χωροχρόνο. Ο Xiaohu είναι μόνο ένα χρόνο μεγαλύτερος από τον Caps. Ω, κάνει το πέρα είναι μπερδεμένος όμως. Το μαστίγιο ανάποδα, το HP χαμηλό είναι στη μέση. Ω, Ρούλα. Ρούλα. Ωραία. Opinions on not contesting. Opinions on opinions. Πείτε το Red, θα χιλάρει ο Canyon εδώ, kinda, αλλά θες να φαϊτάρεις, δεν έχεις ούτε ένα ward. Δεν βλέπεις τίποτα. Περίμενε, Canyon. Bro, το φαϊτάρουνε. Ο Kin μπαίνει 1v5 για κάποιο λόγο.
Ανοίγει το ulti. Τανκάρει όσο μπορεί, αλλά γυρνάνε πάνω το παιδιά. Ο Κάνερ εδώ πέρα μαζί με τον King πήγαν να κάνουν κάτι πολύ περίεργο και μετά ο Τσόβι τρέχει. Έχει το face thrust, δεν δέχεται slow, αλλά το combo θα το φάει μια χαρά. Και οι Genji εδώ τρολάρουνε. Οκ, οι Genji εδώ το τρέχουνε πάνω στο πάρον. Ονερίνο. Μπρο, αυτά τα call των Genji δεν τα καταλαβαίνω. Πώς ακριβώς ο Jax μου πηγαίνει 1v5. Έχει δει κανένα ελληνικό VOD. Εκείνο ήταν παλιό που έπαιζες με Blade of the Ruined King. Τάιβαρες μέσα, δεν έχεις τίποτα. Και εδώ οι T1 φεύγουνε πελούσι. Προχειρός πελούσι, έχουν φύγει ρεγά με το παιχνίδι. 4.000, δεύτερος δράκος, ο Geng φτάνει 3 items spike. Ο Geng τόση ώρα παίζει με τα μπλικι-μπλικια, με Ghost Blade Rapid Fire. Περίεργο play. Και ήταν αυτός που είπα, ο άνθρωπος με τα παραπάνω items. Ο King δεν μπορεί να κάνει κάποιο play, η διαφορά ανεβαίνει και τώρα οι T1 θέλουν να την ανεβάσουν κι άλλο. Οκ, είναι η στιγμή να ανεβάσουν κι άλλο τη διαφορά τώρα με τον Baron. Πάνε 6k, 7 να σιγουρέψουν το game. Έχουν και upgraded βότες, καλό value. Ότι θα γίνει μια κατάδυση και θα τελειώσει το game. Έτσι μπαμ. Έχεις 3 items Lucian παρόλα αυτά, δηλαδή αν αφήσεις το Lucian σε κόβει. Ναι, θα κόψει το Gwen και τον άλλο. We need to take our time. And you can see here in game one, they're getting impatient, they're overextending, they're overchasing, and T1 are the ones that are waiting to punish Genji's mistakes. Now with the Baron buff, they're beginning their Ο Doran level 15, ο King level 15. Οι top laners είναι καλά εξπαρισμένοι. Ανεβαίνουν πάνω στον King που παίρνει tower, Το tower το πήρε, το θέμα είναι τι μπορεί να κάνει ο Faker μετά. Θα παίξει για το wave αν παίξει μόνο. Τίποτα άλλο. Και έχει EDP, νο. Ναι, έχει EDP, οπότε έτσι φάνε. Ρε, ήξερες ότι όταν ο Jax κάνει κάνει reduce το AOE damage που τρώει. Ναι. Δεν το ήξερα. Εγώ το έμαθα. Useful tip, chat, useful tip. Το Geng με βάλει LDR, Έπηγε LDR. What? Όχι, δεν θα έχουμε beef εδώ πέρα, θα έχουμε beef. Ένα λεπτό για Baron, δεν έχουν πάρει ακόμα κάτι τρελό με αυτό. Έχουν ανταλλάξει tower για tower. Το support μου κάνει cleanse και τρέχει. Το support μου σπιντάρει. Το support μου έχει ghost, ρε. Το support μου έχει ghost για να το τρέξει πιο γρήγορα. Καλά, σε κάτι τέτοια support στον Alistar, όπου το ghost είναι ό,τι πρέπει, legit. Αντί να πάρεις face. Οκ, ήταν ο Ντούρο. Γύρισα λίγο το κεφάλι μου και μετά... Όχι για face rush, για να τσισάρεις. Ο Faker με το βιβλίο! Oh boy. Ωραία, πρώτο... 30 δεύτερα για nás, ένα hit θα το πάρουμε, νο. Έχουμε sync τα waves. Το combo είναι καλό πάνω στον Faker. Έχει flash. Αν πεθάνει είναι πολύ μεγάλο τη feat, αλλά δεν κάνει καν flash. Φεύγουνε μακριά, προσπαθούν να περάσουν damage. Ο Doran πιάνεται με το stun, ο Faker είναι safe αλλά και το Zonias. Ο Τσόβι κόβει δρόμους, αλλά πιάνεται και ο ίδιος. Δεν έχει flash και είναι πάνω στον Honor. Ο Honor κάνει combo πάνω στα Wolves, πανέμορφο, όσο ο Duro μπλοκάρει τις σφαίρες. Γυρνάνε πάνω στον Faker που τρώει τον dash και μετά μπαίνει μέσα ο Ruler, δεν σκοτώνει το damage, δεν είναι αρκετό, έχουν πάρει μόνο τον Keria. Oh my god, εδώ οι T1 πήγαν να κάνουν σπρίντα! Αλλά ξεφεύγουνε οριακά οι πάντες παίζοντας μηχανικά σωστά το game. Το μηχανικό τους παιχνίδι εδώ ήταν απίστευτο. Ήταν σε δαιμονική ώρα, όχι παιχνιδιού βέβαια έτσι. Αλλά ναι. Το damage της Genji είναι μόνο η ρούλα, ακόμα και ο Τσόβι πηγαίνει full utility build. Φίλοι μου, πώς είναι που έφτασε σε 1000 παρακολουθητές ζωντανά. Φτάσαμε 1000 viewers. Let's go, chat. Νομίζω είναι το πρώτο stream που φτάνουμε 1000 viewers έτσι. For free που λέμε. Είπαμε, τελικό θέλουμε 1000 άτομα. Τελείωσε, μπορώ να κλείσω το stream και να φύγω τώρα. Η αλήθεια είναι πως είναι η άεργη μέρα, όποτε κατάλαβες. Δεν έχει σημασία. Bro, εδώ ο Ruler δεν έκανε crit. Ή μου φάνηκε. Δεν μας ενδιαφέρει. Σώμα το Ruler. Και το Fitzek. Παίζει να μην έκανε crit. Και μας ενδιαφέρει, κατάλαβε το. Οπα. Το Drake αυτό μπορούμε να το δώσουμε και να το κάνουμε έναν mid, πάμε λίγο. Ακόμα δεν χρειάζεται κοντιστάρετε, μαγιές. Μαζεύονται, βλέπετε πάλι Genji, ενώ είναι πίσω, λένε what about fighting.
Και θα φαϊτάρουνε. Περίμενε, πρέπει να κάνει κάποιος στο Jax. Ο Jax μου παίρνει το red buff. Η Gwen μου τον έχει πάρει χαμπάρι. Όχι, απλά πάει για το flank. Όχι, τον έχει πάρει χαμπάρι. Όχι, να κάνει. Μπρο, ο Kin κατά λάθος είναι στο red και θα βρει τον Doran. Ο Δράκος που πάει? Ο Δράκος νομίζω ότι είναι part της ομάδας. Φύγε από εδώ, ρε. Έχουμε την πει. Αλλά δεν έχουμε καλό κορδάκι. Τόσο καλό μόνο. Έχουμε την πει στο team. Παίζουνε για το 50-50. Δεν γίνεται, bro. Να έχει κερδίσει αυτά η T1, αλλά τον παίρνει ο Ντούρο. Το Σόκο είναι μόνο πάνω στον Canyon και μετά το Kalin κάνει και κερδίζει άμα στον Κέρια. Μπρε πάνω στον Canyon, το Killings πριν εκεί. Καετάρει ο Ruler πάνω στον Owner που έχει το δικό του flash και το κάνει μετά για να φύγει μακριά. Αλλά ο Γκούμα είναι ευθεία πάνω στο Ruler και αυτός δεν μπορεί να κάνει damage να πάρει kill. Παλεύει στο front ο Jax. Έχουν πάρει shutdown πάνω στον Jarvan, αλλά μετά ο Jax πεθαίνει και το fighter 3v4 με τον Duro να είναι πάρα πολύ low και οι σφαίρες να έρχονται. Τον κόμπο από τον Jovi τον κόβει. Αλλά όλοι είναι τόσο low σε HP που δεν μπορούν να κάνουν return το fight. Είναι όλοι ένα κόμπο μακριά, ένα ψαλίδι. Με τον Jovi να καητάρει. Το Ruler να μην μπορεί να περάσει τον τοίχο. Θέλει να σκοτώσει τον Doran, αλλά μετά μπαίνει μέσα ο χέρι για να πάρει το kill και ο Jovi είναι τόσο low που θα πέσει κάτω από τα χέρια του Faker. Boom! Οι T1 παίρνουν το fight. Οι T1 δεν παίρνουν το δράκο, αλλά φεύγουν νικητές από εδώ. Μπρο, γιατί είναι όλοι 10 HP. Κάιταραν με 10 HP και τρέχανε. Φέρε μας την κούπα για τη Χίνο, ο Νερίνο. Ο Owner πέθανε. Αυτό το fight ήταν γκούμα νομίζω. Ποιο γκούμα ρε, δες τι κάνει ο Owner. Τι κάνει? Τα κάνεις. Τα γαργάλεις. Μπρο, ο Ruler κατέληξε να είναι frontline στον γκούμα. Ο Jax εκεί πέρα κάτι πήγε να κάνει, αλλά αυτό το Alistar. Παιδιά, αυτό το Alistar του Κέρια δεν ξέρω, φαίνεται παράνομο. Δεν έχω δει τον Κέρια να παίζει κακό. Είναι το καλύτερο του engage pick. Ρε, εδώ, αν ο Τσόβι δεν έκανε τον W, λες να χάνουν το game η Geng κατευθείαν. Επειδή τους αγόρασε πολύ χρόνο, ξέρω. Αγόρασε χρόνο, δεν νομίζω ότι έλεγε, δεν έχουν Baron. Ίσως double inhib. Ένα inhib σίγουρα. Με τον Nas, με αυτόν τον Nas πρέπει να λήξουμε. Κανονικά. Όχι να λέξεις, το χιλιάρικα πάνω και τα fights είναι ψηλό even, έτσι. Ναι, δεν μπορούν να τους σκοτώσουν οι Geng, αυτό είναι το θέμα τους. Ότι δεν μπορούν να πάρουν kill. Δεν ξέρω αν το Rylai στον Τσόβι ήταν η επιλογή εδώ, γιατί το damage του πέφτει πολύ. Και δεν έχει ακόμα Zhonya στο King, χωρίς το Zhonya. Το item που έχει είναι whatever. Ω, 4 items στο Guma με upgraded bottes. Δες πόσα stacks έχει στο Medjay ο Faker. 2-2. Όχι, Jay, παιδιά, όχι, το επόμενο fight είναι το τέλος. Το επόμενο fight είναι τόση μεγάλη διαφορά αντικειμένων που τους γκαπάρουν με το πορτοφόλι, δεν χρειάζονται καν τα mechanics. Η μόνη ελπίδα για τους Geng είναι να βγάλουν Ζόνιας, να κλείσει όλο το item ο Ruler. Δεν υπάρχει ελπίδα. Είναι 0-1 το game. Κατάλαβε ότι αυτό το series θα είναι 3-0 για τη One. 3-0 δεν θα είναι με τίποτα. 3-0 είναι. 3-0 δεν μπορεί να είναι. 3-0 είναι. 50 ευρώ στοίχημα. 100 ευρώ στοίχημα. Δεν έχω τόσο. Σε πιάσα. Faker πιάνεται από το ult, δηλαδή δεν υπάρχει follow-up, δηλαδή μηδενικό follow-up. Πιάσανε τον Canyon. Ο Σόκοβ υπάρχει ακόμα. Ο Τσόβι είναι μέσα στο κλουβί. Φλασάρει από τον Owner που φλασάρει, όχι ντασάρει αυτός για να φύγει μακριά. Τι γίνεται μέσα στη βάση, bro. Ο Ruler δεν μπορεί να κάνει damage. Τρώει ένα τέταρτο και πέφτει κάτω λιπόθυμος. Θα πάρουν 2 inhibs. Μπορούν να πάνε για το τρίτο ή απλά μπορούν να πάνε για το end. Το tower ήδη δέχεται πάρα πολύ damage. Παιδιά, ο Faker φύγει το Ruler με τόσο low HP που μόνο Kalin μπορεί να κάνει και να πάει μακριά. Οι σφαίρες του Γκούμα πετυχαίνουν την πόρτα του Ντούρα. Τώρα η πόρτα θα πέσει κάτω και μετά θα πάει στο κεφάλι του η επόμενη. Ακριβώς εκεί. Ο Ντούρο χάνει το 70% όσο ο Ντόραν κάνει focus στο Nexus Tower και μετά μόνο το Nexus είναι γυμνό μέσα ο Canyon και κάνει defend όσο το exhaust πέφτει πάνω στο Ruler. Πάλι ο Κέρια κάνει την assist, πετάει το Ruler μέσα, είναι μιλή ο Lucian και μετά εξαφανίζεται. Μπρο, το Jin μου απλά στρετάρει, δεν αφήνει τίποτα όρθιο και το Nexus θα πέσει κάτω. 1-0 για την T1 στο 35ο λεπτό. Ο Faker ψάχνει εκεί πέρα το καλαμάκι, μπρο, λέει, το θέλω, ό,τι έχει μέσα πρέπει να είναι νέκταρ, οκ. Αυτό που έχει μέσα το ποτήρι του Faker πρέπει να είναι νέκταρ για να το πίνει έτσι. Holy fuck! Θέλω, είναι tough.
Και Καμίλα στο top lane για τον Doran. Θα έχουμε κλεμμένους Άτακαν. Θα έχουμε yoinkies. Τα team comps είναι λίγο βαρετά. Όταν βλέπεις σένα για τους Genji είναι λίγο βαρετό. Άντε πάλι με τα βιβλία. Όλο βιβλία ρε φίλε. Θα γίνει. Δυνατό prediction. Πολύ δυνατό. Μπορεί να ξανακάνει Belter! Λούρλο! Κάνε κύριε. Θα τους ξέρετε αυτούς τους δύο. Ναι ή όχι? Ο Λούρλο! Ήτανε top laner στο Steam Liquid αυτός. Αλλά ο Belter είναι legend ρε. Ο Belter είναι legend. Και εγώ πιστεύω ότι T1 έχουν better draft. By the way, σε αυτό το game. Εγώ νομίζω ότι ο Σαν απλώς δεν τον νοιάζει. Μόνο θα κάνει μόνο άρμα. Φίλε, true damage έχει ο Doran, true damage έχει ο Γκούμα. Full armor pen έχει ο Honor. POB. Ο POB μου έχει πει ευχαριστώ. Γιατί πράγμα? Επειδή το έχεις κάνει 1000 ευρώ donate. Πήγαμε. Ρε φίλε, το bot matchup για τους T1 δεν παίζει το μεταξύ. Αλλά δεν έχει καν σημασία. Δεν έχει σημασία, φίλε μου. 0-0 ήταν το σκόρ μέχρι το 15. Αυτό. Hotshot, Voyboy και Expeke. Voyboy θα μπορούσαμε. Ήταν post του Voyboy που έκανε στο Facebook. Για κάποιο λόγο τον έχω like στο Facebook. Δεν ξέρω τι είναι πιο περίεργο. Τον έχεις like στο Facebook ή ότι ανοίγεις Facebook. Ο Voyboy ήταν στους Kers ρε φίλε, από τους OG Kers παίκτες. Okay. It's always something really funny to me when I would do interviews with coaches and I talk to both coaches and both of them are like, yeah, we absolutely crushed the draft. These other guys didn't even see any of our picks coming. It's Okay, Καμίλα. And then you go talk to the other coach and they're like, can you believe they picked that? That's terrible. Δεν το πιστεύω ρε φίλε ότι ο Doran. So even at the highest level, Θέλω να δω αν θα κάνει perform μέχρι το τέλος. what is more important? Is Μέχρι it το scaling? τέλος. Is it side laning? Should you be playing for engage? Should you be playing for, champions that have early dominance? And so it does make it so interesting. And it makes drafting so difficult for these coaches where I feel like they've been able to shine more than ever. Για εσένα μου έχει ήδη 5 stacks. Huge. Huge. Και 1000 stacks να έχει, ξέρω πως το λέω, αλλά Αν έχει 1000 stacks είναι 1v9. θα φάει ulti και ο Καμίλ και πέθανε. Το Καμίλ εδώ, σαν ρο 5 ήταν insane επιλογή. Ισχύει γιατί είναι καλό matchup πάνω στον Sion, αλλά ταυτόχρονα επειδή ξέρουν πως παίζουν οι Genji μαζί με την Senna, το έχουμε δει πολλές φορές, μπορεί να την κάνει isolate, να την πιάνουν γρήγορα για να την σκοτώνουν, δεν υπάρχει tamkens, που είναι πολύ σημαντικό. Αδερφέ, ο άλλος πήρε Καμίλ και έχουν και γκάλιο. Αδερφέ, ο άλλος μπαίνει στο stream και μου λέει ανιστάζω. Παιδιά, εδώ και 2 εβδομάδες στριμάρουμε τέτοιες ώρες. Εδώ και 2 εβδομάδες σερί στριμάρουμε το MSI. Εδώ το Wukong πάει για dive. Μπορεί να κάνει dive. Δεν νομίζω. Δες πόσο ωραία τους trade down εδώ πέρα οι Genji. Τους έχουν αφήσει πάρα πολύ low. Ο Sen του μιλάει, ναι παιδιά, μαζί μας είναι ο Sen του. Έψαχνα τον καλύτερο Έλληνα support να φέρω. Αλλά ο Λάμπρος είναι απασχολημένος. Ο Μέρς είναι απασχολημένος. Ο River κάνει practice γιατί είναι σοβαρός παίκτης και παίζει σε λίγες μέρες. Ένας ξάδερφος που έχω από το χωριό που είναι gold, ούτε αυτός μπορούσε. Έφερα το Sent. Δεν καίρε. Ποιος άραβε μετά, αλλά... Η Sen έχει 13 stacks. Παγκόσμιο ρεκόρ. Sen του πρόσθετο. Ο Hungry σε καγκλαπάκι ήταν τέτοια ώρα. Σιγά μην ερχόταν για co-stream. Ωραία, έχουμε swap. Ο Sion έχει πάρει τον Bummies. Οι junglers είναι even. Είπαμε αργό παιχνίδι στην αρχή. Αλλά το mid gap που βλέπετε στα CS, να ξέρετε, έτσι είναι το matchup. Όποιος έχει παίξει το matchup, όποιος είναι ο Γκάλιο, μένει πάρα πολύ πίσω στα CS. Και το matchup γυρνάει μόλις ο Γκάλιο βγάλει Magic Resist. Αν δεν πάει Magic Resist στο Faker, δεν είμαι σίγουρος πως πηγαίνει μετά. Αλλά άμα πάρει Spectre Scowl, πάει για το full Magic Resist Sunfire, το matchup γίνεται πολύ πιο εύκολο για αυτόν και μπορεί να αρχίσει να κάνει stabilize στα CS. Άμα λέγε εσύ, δεν είναι fresh Solomon. Αν το έλεγα θα ερχότανε. Αυτό είναι το αστείο.
Κοίτα, ο Ruler έχει φαρμάρει πολλά stacks από τα trades. Τους βλέπω συνέχεια να τρεϊντάρουν. Είναι από τις λίγες φορές που βλέπω σε να τρεϊντάρει τόσο aggressive. Difference between the top laners. Keen out to an early lead in terms of his control over the minion waves. Every time the observers have put the camera. Οι Gens δεν αξίζουν να χάσουνε. Παιδιά, θέλω να δω Game 5. Σας το έχω πει. Είναι τελικό στο Game. Όπα το hook! Το μπλοκάρει, μπαίνει μέσα η ρούλα. Δεν έχει range για να βαρέσει, γυρνάνε στον Κέρια. Και ο Κέρια έχει flash, μπορεί να φύγει μακριά. Θα κάνει το flash του εδώ. Ο Ντούρο δεν θα ακολουθήσει. Και παιδιά, εδώ ο Κέρια με το ε που έκανε σώζει τον Γκούμα. Γιατί δεν είχε barrier. Είναι ακόμα ό,τι ήταν το first blood στο 2v2. Αλλά ο Ruler δεν φτάνει. Το hook του Ντούρο ήταν clean εδώ, αλλά υπήρχε υπεράσπιση. Χτυπεί από το support είναι αυτό, ναι. Και τα δύο supports κάνουν τυπή στο δράκο. Εγώ έτσι να φοβάμαι το LS Keres που έχει ρίξει. Τι έριξε? Λέει ότι το T1 έχει καλύτερο draft, είναι πιο δυνατή σε όλες τις φάσεις του παιχνιδιού και όλα τα κάνει να βενιά ο Ruler. Το φοβάμαι αυτό. Εγώ αυτό είναι. Ότι οι T1 έχουν καλύτερο draft. Αλλά το draft φίλε δεν παίζει ρόλο. Χθες σας λέω στο Game 5 πιστεύω ότι το draft της AEL ήταν πολύ καλύτερο. Ότι αυτό το Olaf last pick ήταν clean. Δεν είχε σημασία, στο μου φάγανε. Τι κάνουνε Faker και Duro που παίζουν ξύλο. Παιδιά, το Corki είναι safe, okay. Το Corki είναι πάρα πολύ safe, έχει mobility, μπορεί να παίξει versus Vi. Αν πάρεις τώρα Jinx versus Vi, το comp σου είναι full dive, δεν μπορούν να σε κάνουν εύκολα peel. Δεν μπορεί η ομάδα σου να θέλει να κάνει all-in με Wukong και Camille και μετά να κοιτάνε και να παίξουν μαζί με τη Jinx. Αν η Jinx πιαστεί, πέθανε. Θες το AD carry σου να μπορεί να παίξει. Blind το πήρε, τι λέμε καν. Αυτό ήταν και blind. And it really does allow you to accelerate. So Keria has just been kind of free stacks thus far for Ruler. I will say that hasn't stopped Keria from constantly forcing. Αν δεν έχεις δει τα μισά πίξ στο draft ή αν δεν είναι τέταρτο πέμπτο game fair, δεν μπορείς να παίξεις την τόσο εύκολα. Στο mid η διαφορά έπεσε αρκετά, αλλά έχουν κάνει swap πάνω στην Camille. Το θέμα με το swap πάνω στην Camille είναι ότι η Camille μαζί με Wukong μπορούν να κερδίσουν το 2v2. Αλλά wait, ο King κερδίζει το 1v1. Oh my god, το damage! Γκούμα, έχει W. Έχει W. Αλλά θα πεθάνει solo, ο King τον φαρμάρει. What? Δεν πάτησε W ποτέ. Μα Yussi, brother. Αυτό είναι μεγάλο swing για τον King. Γκουμαγιούς, my brother. Για συγκεντρώσου a bit. Ω, Κέρια, τον έχουν δει. Ω, κάνει ο έφυγε offside. Πώς τον τσίπησαν έτσι στο Ruler και μετά πιάνουν και τον Duro. Τους έπαιξαν στο deep web flank. Πω πάλι καλά το support μας λέγεται Keria. Αλλά γιατί έπαιξε ο Keria? Δεν το πιστεύω ότι ο Keria είναι beast. Βγαίνει, σμπρώχνει τη ρούλα που δεν έχει flash και μετά instant follow-up. Πάλι καλά το support μας το λένε Keria. Πάλι καλά. Και ο Canyon το είχε μυρίσει, αλλά το μύρισε αργά. Oh. Nice sidestep. Σκείτε τον diver να δω με τον Sion. Τι γίνεται ρε? Wait, έχουμε κι άλλο. Ο Canyon. Canyon. Κάνουνε root. Δεν υπάρχει damage. Ο Duro είναι και πάλι στη λάθος πλευρά του map. Δέχτε όλο το CC και θα πέσει κάτω. Το kill θα πάει στο Wukong, όπου τώρα παίρνει το πρώτο του στο παιχνίδι και οι Genji πάλι με τα περίεργα contest. Πάλι πηγαίνουν μπροστά χωρίς λόγο και πάλι T1 τιμωρεί. Πάλι καλά δεν μπορούσα να προλήγει την Duro. Πάλι καλά. Έλεγα τα λόγια για τον Duro, έτσι. Έλεγα τα λόγια για την Duracell. Το Keria που πάει! Ο Sion μου δεν έχει ulti. Και να τους τρέχει. Ο Keria κάνει τα insane flanks. Θα κάνει κανένα ulti flash, αυτό που κάνει συνήθως και τους στέλνει όλους πίσω. Θα είναι το κερασάκι στην τούρτα. Οι διαφορές μεταξύ σε lanes δεν είναι μεγάλες. Μόνο στο jungle που πάλι ο Honor έχει πάρει φίλε τα resources. Στο mid η διαφορά στα CS ψηλοεξισορροπεί το matchup, αλλά ο Γκάλιο δεν πηγαίνει για το tanky build, πηγαίνει για μάσκες πάλι. Οκ. Και η μόνη σου ελπίδα στο game
Είναι ένα Scion. Αυτός ο Χράλος γιατί με χειτάρει ρε. Τι του κάνει ρε. Ποιος έχει χειτάρει? Ξέρω ένας Χράλος ρε. Αλλά και χειτάρουν ο Σεν του, τι γίνεται, πρώτη φορά είναι. Ισχύει, νόμιζα. Πάμε να φύγει. Ως πει το πρώτο game ήταν ψηλό Storm Snowball, πάρα πολύ στο early game και μετά η T1 απλά ήταν συνέχεια στη θέση του οδηγού. Καλά Storm δεν το λες. Δεν είχαν χάσει σε κανένα σημείο την πίεση T1. Η Ρούλα γιατί έχει 36 CS. Στα κάνει καλά. Έχει παίξει πολλά trades. Ωραία, η διαφορά υπάρχει, ο Wukong έχει Trinity. Παιδιά, αν κουβαλήσει κάποιος είναι ο Wukong τώρα. Ή ο Keria με τα Insane Flanks, οκ, δεν ξέρω. Ποια Ρούλα, ο Ruler. Παίζει να πέθανε ο Doran. Δεν ξέρω αν μπορεί να κάνει ulti πάνω στο ultimate της Vi... Oh, nice stop. Oh my god. What? Oh my god, ο Keen είναι λοκαρισμένος. Ο Keen είναι λοκαρισμένος σε αυτό το game. Όχι αστεία. Από τον interaction σίγουρα δουλεύει έτσι. Σίγουρα. Κάτι χάλασε. Αν σε κορεάζει δουλεύει διαφορετικά. Counter jungle για το Δράκο. Κοίτα, πήραν 800 gold από αυτό το play, Ήταν 900 gold πίσω. Και μένετε όλο το gold είναι στο Scion, οπότε δεν μας ενδιαφέρει τόσο. Καλά, Lynch είναι even. Ο Keen έβαλε το USB. Πότε ήταν φίλε που βλέπαμε τον Τσόβι που άρχισε τα μάτια του, έκανε κάτι περίεργα, και έκανε restart το system. Δεν μπορούν να μείνουν από τις κατηγορίες του ρομπότ. Όσο αν δεν μας ενδιαφέρει δεν είναι ο Μωάουβς, ο Μπάους λογικά. Ναι, αλλά ο Scion μπορεί να είναι ο λόγος όπου η Genji μπορεί να παίξει το επόμενο fight, καταλάβατε. Γιατί ναι, στο late game θα τον στρεντάρουν. Καμίλ, Κόρκι μπορούν να κάνουν damage πάνω του. Αλλά για τώρα μπορούν να κάνουν damage πάνω του. Μπορεί να κερδίσει πάρα πολύ χρόνο. Αν δούμε την πλευρά της T1, έχουν τα spikes που θέλουν. Σε λίγο θα έχουν το triple Trinity Force. Που έχουμε πει ότι ομάδα με 3 Trinity Force δεν χάνει. Είναι κανόνας. Όχι, αν το έχει πει αυτό σίγουρα είναι delusional. Αλλά δεν θα ισχύει αυτό εκεί. Έχασε χθες. Σταμάτα. Ντούρο! Ο Ντούρο έπαιξε 3 summoners σε αυτό το play. Παιδιά, νομίζω πως η πίεση αρχίζει και μπαίνει πάνω στον Ντούρο. Σε αυτό το series ο Ντούρο δεν έχει εμφανιστεί. Κοίτα, ο Ντούρο πώς είναι να το κάνεις, παιδιά, είναι rookie. Είναι το πρώτο του international event. Είναι πρακτικά το πρώτο του μεγάλο τουρνουά που παίζει. Και ήθελα να το πώς θα τα πάει. Μέχρι τώρα φαίνεται μια χαρά, αλλά σήμερα η πίεση αρχίζει όντως και τον... Αστοχή εδώ ο Κάνιον. Φέικα. Θα ξεφύγει και μετά έχουν το flank. Ο Τσόβι φαίνεται safe γιατί είναι και ο Ντούρο κάτω. Θα μπορούσε να παίξουν το fight το 3v3. Μέχρι τώρα είναι το sub gap. Καταλαβαίνω ότι είναι εύκολο ρε φίλε να κατηγορήσεις το rookie για το πρώτο τουρνουά, αλλά μέχρι τώρα ο Keria κάνει τα plays. Το play του Ντούρο είναι να γυρίσει πίσω στη Yumi. Το Scion μου ξέρει την σήμερα να τρώει damage. Δεν μπορεί να κάνει ulti και θα κάνει ulti ο Doran. Για Doran τι μπορεί να κάνει εδώ ρε. Ο Doran δεν μπορεί να κάνει πολλά εδώ. Πια το matchup έχει ξεφύγει, ο άλλος έχει 5.000 HP. Ο Φίκα γιατί έχει χιλιάδες. Έχουμε fight πάνω στο Ruler που χάνει το μισό του HP αλλά ανταλλάζει στον Γκούμα. Εδώ περίμενα ο Κάνιον να κάνει κανένα περίεργο flash ulti αλλά φοβούνται. Ντούρο! Αυτό είναι τείχος! Πάρα πολύ deep. Έκανε μέσα στο tower. Ούλτε από τη Σένα για να δώσει την ασπίδα. Γυρνάνε για να πάρουν κάποιο kill πίσω, αλλά πεθαίνει ο Κάνιον. Ο Faker κινείται προς το mid και η Σένα μου είναι... Α, την πέταξε η Poppy μακριά, λέω κι εγώ πώς πήγε εκεί.
Κάνει τέλεπορτα το μητσάχον. Οκ, το hook όμως το πιάνει. Το damage είναι αρκετό, θα πιάνει από το ruler. Έχουν πάρει ένα kill, αλλά ο Γκούμα έχει το dash. Μπορεί να φύγει μακριά τελευταία στιγμή. Ένα kill για κάθε ομάδα. Ο Ντούρο εμφανίζεται λίγο εδώ για να φέρει το match πάλι στα ίσα του, με το Herald να είναι up και οι δύο ομάδες να θέλουν να κάνουν το contest. Παιδιά, διαβάζω την έκφραση «την έφτισε ο κοντός στη ρούλα». Και out of context ακούγεται πολύ περίεργο. Ακούγεται πολύ περίεργο. Έχουμε ακόμα και το πρώτο tower να πέσει, Το ρίχνεις το Herald στο top για να πάρεις το tower, ναι ή όχι, Σέντου? Είναι μπότες. Δεν μας ενδιαφέρουν μπότες. Θα το πέσει το mid tower. Το mid tower είναι το βίντεο παιχνίδι. Θέλει να έχουμε, αλλά θα παίξει bot. Πάμε πάλι για το Siege. Ο Ruler πηγαίνει back, παίρνει Zeal, θα πάει με το Rapid Fire Cannon δεύτερο. Δεν ξέρω αν μου αρέσει το Rapid Fire Cannon δεύτερο. Νιώθω πως το damage είναι πάρα πολύ πεσμένο. Δεν μ' αρέσει το lane assignment το οποίο έχουν οι T1 αυτή τη στιγμή. Επειδή έχουν τον Κάλιο top. Το mismatch δεν μ' αρέσει αυτή τη στιγμή. Με χαλάει. Από τη μία δεν έχουμε TPs και έχουμε Galio, αλλά από την άλλη το mismatch είναι άβολο. Για τελευταία φορά που ο Faker έπαιξε AP Galio, θυμάστε πότε ήτανε? Τελικός παγκοσμίου. Καλό damage από τον Τσόβι. Αν πετύχει να το κοίτα, θα ήταν ακόμα καλύτερο. Ο Wukong είναι κοντά, αλλά εδώ ο Doran πάει να βαρέσει, παίζει να κινδυνεύει πολύ. Φοβούνται εδώ πέρα. Η Geng είναι λίγο διχασμένη στο play, τον έπιασαν. Είναι dead. Είναι dead, δεν μπορεί να ξεφύγει. Ό,τι και να κάνει mixed damage, έφαγε το Q. Αφού έφαγε το Q ήταν dead. Άρα ο Τσόβι δεν έφυγε επειδή φοβόντουσαν. Έφυγε για να μπεϊτάρει τον άλλο να φαρμάρει τα minions. Ναι, γιατί μου φάνηκε περίεργο, είμαι σε φάση κάτσε ρε φίλε. Ο Doran εδώ πεθαίνει, αλλά ο Τσόβι περπάτησε πίσω γιατί ήξερε ότι ο Doran θα φαρμάρει. Και αυτό είναι δράκος. Είναι ο δεύτερος δράκος, έχει πάρει έναν ET1 από πριν, αλλά είναι πολύ κερδισμένο play γιατί οι ET1 είχαν έρθει ήδη στο Drake, που σημαίνει ότι δεν έχουν cross για να παίξουν στο υπόλοιπο map να κερδίσουν κάτι άλλο. Θα πάρει το tower Τσόβι. Είναι πολύ gold. Μπορούμε να φτιάξουμε τα sides, σας παρακαλώ ρε φίλε. Βάλε το Rise. Έτσι ωραία. Αυτό είναι ωραίο. Αυτό μου αρέσει. Θέλεις να είναι ρε φίλε ο Γκάλιος στο Rise, θες να είναι η Καμίλ στο Sion. Αλλά η Καμίλ στο Sion τι κάνει? Δεν τρώει απλά ξύλο. Γι' αυτό το είχαν αλλάξει. Επειδή η Καμίλ δεν μπορεί να κάνει τίποτα στο Sion, απλά κάθε και τρώει φάπες. Θα πάνε για το tower ευθεία. Και από αυτό το ένα play δείτε πόσο άλλαξε το gold, παιδιά. Ένα kill, δείτε πόσο άλλαξε το gold στο παιχνίδι, γιατί απλά έδωσε tower, objective, farm. Ο Κέρια πάλι κάτι ψαρεύει, τον φοβάμαι αυτόν τον Κέρια, παιδιά, με κοιτάει ύπουλα. Με κοιτάει ύπουλα! Το face τσεκάρω αυτό. Όπα, είναι όλο το χαγιάτε άρμη εκεί, μπρο μου. Πέθανε. Right. Κρατάει. Καλό το ulti. Παίρνει την ασπίδα. Δέχεται όμως πάρα πολύ damage. Έρχεται να βοηθήσει η υπόλοιπη Genji. Σκοτώνει το Sion, αλλά βγαίνει το zombie του. Oh my god, έχουμε μεγάλο fight. Φλασάρει ο Doran μακριά και μετά μπορεί να φύγει και ο Honor με 10 HP. Οδηγάει ο Duro. Μπαίνει μέσα και παίρνει το τιμόνι. Μπαίνει μέσα. Μπορεί να τρακάρει έναν, δύο, και μετά πάει στον τοίχο για να γυρίσει πάνω στον Κέρια. Ο Sion μπορεί να πέθανε, αλλά το value που έβγαλε ήταν πάρα πολύ όσο στο top side. Μετά μπορεί να πει ο Doran πάνω στον Duro, αλλά φεύγει μακριά, δεν μπορεί να κάνει το trade. Ο Cannon κυνηγάει από πίσω. Έχει ακόμα το assault και battery, αλλά δεν θα παίξει το fight. Θα φύγει, θα πάει να μηνθεί. Οκ, Duro, αυτό το play το σέβομαι, αλλά βλέπετε το. Ξέρω ότι δεν έχει W. Εντάξει, δεν χάζω πάλι καλά. Τι κάνουμε? Έκανε recall πάνω από τον τοίχο, φίλε. Το Sion πήρε όλα τα κουμπιά, παιδιά, και στόλαρε πάρα πολύ. Και μετά, επειδή πέθανε, έπρεπε να φλασάρουν οι άλλοι γιατί έρχονταν το ζόμπι. Big fight. Μάγκαρε το Rift. Παιδιά, το Rift πέρασε μέσα από τον τοίχο, ισχύει. Γιατί νομίζω ότι ο Duro τράκαρε στον τοίχο του Atakan.
Στον άλλο τον τοίχο, τον πάνω. Όχι ρε, όταν οδηγούσε πήγαινε προς τον τοίχο του Άτακαν. Θέλω να δω replay. Το πέρασε από δίπλα, ρε. Τέλος. Yoinkies! Ο Ντόραν λέει μπορεί να με έχετε σκοτώσει 3 φορές, αλλά μάντεψε τι, το σκάτλ είναι δικό μου. Πάμε να δούμε. Ήταν λίγο ντούκι και exhaust έφαγε. True damage τρώει, ωραίο αυτό το return. Ωραίο ulti πάλι από τον Geng, γιατί διώχνει τον Canyon μακριά και ο Canyon έχει ulti σε λίγα δεύτερα. Για να δούμε εδώ πέρα πώς το οδηγάει. Ένα. 2. What? Είμαστε πάλι εδώ. Θα το κλέψει ο Ντόραν, το έχω ξαναδεί αυτό, παίρνουν πάνω του. Καλό το ulti από τον Κάλιο. Φλασάρουν όσοι μπορούν μακριά πριν μέσα υπόπελεπτα, κάνουν focus στον Ντούρο που μπορεί να κάνει το slow και να φύγουνε. Όχι ψέματα, πεθαίνει. Αλλά τώρα οι Genji δεν το κάνουν turn. Τώρα οι Genji δεν έχουν άπειρο damage, έχουν πιάσει και τον Honor. Μπορούν να μπουν μέσα στην ulti του Ryze. Ο Ryze στέλνει μόνο το. What? Ο King γιατί δεν μπήκε στο row! What the fuck, πριν μέσα ο Γκούμα! Κάνει πάρα πολύ damage. Μπορεί να πάρει το kill. Γυρνάει και ο Ντόραν για να σκοτώσει, αλλά μετά ο Canyon μπορεί να πάρει τουλάχιστον ένα πίσω και ο Άτακαν μπορεί να γίνει aggro. Ο King παλεύει με 2. Και το θέμα είναι αν μπορεί να κερδίσει τον Γκούμα. 4 dead για κάθε ομάδα. Oh my god, το fight είναι big. Και ο Keria θα ζήσει. Ο King θα ζήσει, αλλά οι υπόλοιποι είναι 6 μέτρα κάτω. 3 μέτρα κάτω, δεν ξέρω πώς θα τους στάβουνε. 5. Bro, εδώ γιατί δεν μπήκε ο King μέσα στο ulti. Έπαθε κεφαλικό. Θέλω να το δω πάλι. Γιατί εδώ, γιατί γίνεται, ξεκινάει το fight. Οι Genji καετάρουν τα ultimates και ναι μπορούν να σκοτώνουν τον Duro, αλλά μετά λες ok, το κυρνάνε. Οκ, γιατί έχουν άπειρο damage, έχουν το frontline που έρχεται και τρακάρει εδώ πέρα. Ωραίο το knock-up. Θέλω να το δω αυτό, περιμένετε. Νόμιζε ότι ήταν μέσα. Νόμιζε ότι ήταν στη γωνία και δεν μπήκε. Μάγκες, καταλαβαίνετε ότι αυτό εδώ το ένα extra step είναι το fight και αυτό το fight μπορεί να είναι το game. Καλά έκανε, μπράβο του. Και χειρότερο. Όλο αυτό το fight κρίθηκε στο ένα βήμα του Sion. Και το θέμα είναι ότι ο Τσόβ ήταν πολύ μπροστά, πρέπει να έχει μπαμπάτσικο σαν down, Όσα sources άμεσα ήταν disgusting. Ο Hook πιάνει τον Faker, what, αυτό ήταν λίγο extendo. Οκ, ήταν λίγο μακρύ το χέρι του Duro εδώ, Faker μπορεί να φύγει. Θα πάρει το face rush, αλλά πρέπει να κάνει flash και μετά ο Τσόβ έχει κάνει το flank πάνω στον Γκούμα, τον στρεντάρουν, ο Ruler θα πάρει το kill. Κυνηγάνε τον Faker και μετά αν σκοτώσουν έναν ακόμα μπορούν να πάνε στον Άτακαν. Ο Faker έχει το ultimate, μπορεί να φύγει με αυτό αν νιώσει ότι είναι αναγκαίο. Αλλά αν κάνει το ulti defensive δεν μπορούν να παίξουν ποτέ fight. Και Honor μαζί με Doran είναι στην τέλεια φάση για να παίξουν από πάνω. Παιδιά είναι playable, παρότι ο Γκούμα δεν είναι εκεί είναι playable. Το θέμα είναι αν οι T1 χάσουν εδώ το fight, χάνουν το game. Ο King βγαίνει προς τα έξω, θα φλασάρει για να μείνει στο fight. Δεν θέλει να ρισκάρει τίποτα, θέλει 100% guarantee και εδώ οι T1 καταλαβαίνουν πως δεν μπορούν να κάνουν contest. Άτακαν για τη Genji, αλλά ο Doran επίσης extendo. Ο Ιβάη είναι κοντά. Ιβάη θα ουλτά. Το Hook όμως ακολουθεί, φίλε, πήγε να γίνει ένα αέριος. Έγινε ένα αέριος, αλλά πάλι θα πέσει κάτω, δεν υπάρχει εδώ πέρα διαφυγή. Είναι kills, είναι η Genji πια μπροστά, αλλά είναι αρκετά μπροστά, φίλε μου, του κάνει μας ανάλυση. Είναι αρκετά μπροστά για να λήξουν το game και να κερδίσουν στον επόμενο Baron π.χ. Θα λέγα ότι είναι απαραίτητα μπροστά για να λήξουν. Δώσε λίγη ενέργεια, ρε μαλάκα! Κάτσε να με πετάξει στο σπίτι. Ασχή, μένει, ναι. Λοιπόν, δεν θα λέγα ότι είναι αρκετά μπροστά για να το λήξουν με έναν Nas, αλλά είναι σε ένα καλό σημείο να πάρουν soul. Και με αυτό το soul νομίζω Sion, φίλε, θα είναι fire. Εδώ πέρα, αν είσαι ο Sion, βγάζει speed visage. Αυτό δεν βγάζει. Δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να πάει, αλλά νομίζω το speed visage είναι huge με το soul. Soul, W, το item, η Sena ακόμα μπορεί να χυλάει να δίνει ασπίδες.
Νομίζω αυτό βγάζει. Πες να είναι... είναι machine. Παιδιά, ο Σέντου είναι εδώ για τους λάτρες του ASMR. Έχω ακούσει μερικές φορές ότι θέλετε πιο ήρεμο stream. Σας παίρνει ο ύπνος. Έφερα το Σέντου. Thank you. Oh. Flip it! Wait, μπαίνουνε μέσα. Έχουν πιάσει τον owner. Wait, το play είναι πάρα πολύ καλό με κάποιο τρόπο και σκοτώνουν τον jungler. Αλλά κάνουν TP, παιδιά. Έχουν smite πού? Έχουν smite κάπου. Στο Q του Doran. Δείτε τι κάνει τώρα ο Kin. Ο Kin φεύγει από το fight, αλλά κάνει zone την Camille. Και αν η Camille δεν είναι στο fight, ο Ruler μπορεί να κάνει flash μακριά. Ο Doran το στέλνει. Wait, γιατί δεν κάνουν απλά Baron? Γιατί δεν κάνουμε Baron? What? Το πήρε, όχι δεν το πήρε ο Κέρια. Oh my god, είχε smite, θα πήγαινα mental. Παιδιά, ο Κέρια είχε smite. Αν το έκλεβε, ήτανε τζόβερ. Ψυχολογικό τζόβερ. Θες να μου πεις τώρα ότι όλοι γύρισαν πάνω στον Doran για να κάνουν peel? Ναι, νομίζω ότι όλοι γυρίσανε πάνω στον Doran. Για να μην πιάσει το Ruler. Ω Θεέ μου. Τσάτ, αυτό το game τι gap είναι? Ποιο lane θα λέγατε ότι είναι gap? Είναι το top. Παίζει insane ο Kin. Ο Kin παίζει λοκαρισμένα turbo. Νομίζω top. Βλέπω ρε φίλε ότι ο Τσόβ είναι 4.500 μπροστά. Αλλά νομίζω ότι απλά είναι αυτά τα lane assignment που έλεγες πριν. Ότι ο Faker δεν ήταν στα lanes που έπρεπε, οπότε έχασε πάρα πολύ gold. Δεν είναι θέμα. Πιο πολύ έχασε τον Doran. Ωραία, εδώ το 50-50. Δείτε εδώ πως βουτάνε οι T1 μέσα. Perfect smite. Παιδιά, ήταν perfect smite. Σε slow motion, το 1143 έμεινε για 0, κάτι δεύτερα. Δεν μπορούσε να κάνει καλύτερο smite εδώ πέρα ο Canyon. Μιλάμε για Κορεάτη με 0 ping. Α, κάτσε. Ο άλλος είχε 900 smite. Όχι. Στα δύο swaps στα Summoner... Δύο swaps στα Summoner είναι δύο swaps στο smite. Στα Summoner. Οκ. Είναι 600, 900, 1200. Ναι, κάπως έτσι. Νομίζω ότι πρέπει να πάρεις δύο φορές smite. Δηλαδή, το πρώτο smite 600, το δεύτερο 900, οκ. Ο Τσόβι πρέπει να είναι full items, έχει τα πάντα ρε, φοράει Balenciaga πια. Παιδιά, αυτό το game είναι ότι όντως δεν μπορούν να περάσουν τον Sion. Οι T1 έχουν μία πέτρα μπροστά τους όπου δεν έχουν τρόπο να σκοτώσουν και επειδή δεν μπορούν να τη σκοτώσουν δεν μπορούν να φτάσουν πίσω στο Ruler. Και ο Ruler είναι 97 stacks. Έχει στακάρει αρκετά καλά. Βρήκαν τον Owner. Ο Owner είναι cooked. Δεν ξεφεύγεις από αυτό. Είσαι dead πριν κάνει ξεκινήσει το fight. Έχουν πάρα πολύ damage. Αν πιαστείς από ένα εσύ είσαι dead σε αυτό το σημείο. Είναι Ocean Soul για έναν Sion που είναι dookie. Sion παίζει να μπαίνει μόνος του για να τους παίρνει πένακι. Δες το να. Μπαίνει όντως μόνος του και τώρα με το Soul στα πόδια του, χέρια του όπου θέλει. Περπατάει ευθεία bro. Κάνει ulti μέσα στο tower για να πιάσουν τον Doran. Το CC chain είναι καλό. Το root θα ακολουθήσει και μετά ο Doran είναι dead. Απλά επειδή ο Kin περπάτησε μέσα στους πύργους. Big Sion game και είναι και deny από τον Doran αυτό. Από τη μία, εδώ έχουμε 3-0. Από την άλλη, δεν θα έχουμε 3-0, παιδιά. Θα έχουμε series. Θα έχουμε series. Έχουν πιάσει τον Κέρια. Ο Ντούρο είναι πολύ μπροστά, αλλά κάνει το δικό του flash. Φεύγει λίγο αμυντικά. Μαζεύεται μάτα τον Genji κάτω από τα towers όσο Kin τανκάρει ό,τι μπορεί και παραπάνω. Αλλά το wave clear του Guma τους τρομάζει. Τους αναγκάζει να φύγουν πίσω. Ο Canyon πηγαίνει προς το mid. Θέλουν να πάρουν και άλλο inhibitor. Δεν ξέρω αν μπορούν ή απλά πρέπει να πάνε back για να αγοράσουν. Αλλά το game δεν θα τελειώσει εδώ. Teleport. Είναι η Camille. Oh fuck, την έχουν δύο όμως. Πηγαίνει πάνω στον Τσόβι. Θέλουν να κάνουν το ultra extended combo. Αλλά δείτε τι κάνει ο Sion. Ο Sion ζωνάρει τους πάντες. Ο Τσόβι έχει ζώνες. Μπορεί να το κάνει, αλλά κάνει το δικό του flash για να φύγει μακριά και να μπορεί να κάνει ακόμα damage. Όσο κάνει ο τανκάρι και αυτός γυρνάνε πάνω στον Faker. Και με τον Owner να κάνει τις βούρες μπορεί να πετάρουν και οι δύο εδώ. Μπαίνει μέσα ο Guma, είναι πάνω στον Τσόβι. Λέω ο Τσόβι πάντα με το δικό του damage κάνει ζώνες και ζει. Έχει πάρει double και αυτός, αλλά και ο Ruler. Και μετά ο Κέρια τρέχει. Αλλά πού να τρέξει, δεν υπάρχει διαφυγή.
Η Ρούλα είναι πάνω του και θα τον καθαρίσει. Έχοντας πάρει το triple σε αυτό το fight, 5 kills. Οι T1 δεν μπορούν να σκοτώσουν, το damage είναι λίγο, το sustain πάρα πολύ. Και το score γράφει 1-1. Δεν πιστεύει αυτό το loss Πες και μου. γνωστός και ως LS να πεθάνει. Στο GTR πίπατα. Μήπως είναι top diff. Όχι, όχι, είναι LS diff. Το έχει κάνει κέρδη. Big, big. Κάμω τον LS. Το Sun είναι εκτός τώρα. Α, το Ρενάτα. Δεν πήραν καλή στα Ρενάτα, αλλά πήρανε ζάγια Ρενάτα. Οκ, περίεργο, chat. Είναι λίγο περίεργο. Γιατί εδώ πέρα ο Κέρια λέει θα τους γκαπάρω mechanically. Αν δεν τους γκαπάρει mechanically έχει θέμα το Ρενάτα εδώ. Δεν είναι και το καλύτερο draft. Γιατί ναι, οι άλλοι τρέχουν πάνω σου, αλλά έχουν Rumble ulti, Annie ulti. Έχουν πολύ range. Ωραία, φοργιό θα τα περίφθανες. Σίγουρα. Ότι πηγαίνει για movement speed και το spell δηλαδή για το dash. So Sivir rising in Prada is peeling for the Azir and the Zaya. The Ornn is looking for these long-range engages, but you're really playing front to back. Ναι, αυτό το τρόπαιο δεν θυμίζει ποδόσφαιρο πάρα πολύ. Πάρα πολύ. All right, into the game yet Φωνάς, again. νομίζω. Only one summoner spellbook. This time it's for Geng. But as we're waiting for the action to start, Lore is standing by once again. This time with Cadril. Κέιντρελ, ο Άγγλος Νίρο. Δεν πειράζει, φέρουν τον budget, δεν έχουν το κανονικό. It's amazing. I really hope we get 5 games. The crowd's insane. The games are insane. This is perfect. Okay, but important question Χαμό το here. Κέιντρελ. What do you think is stronger, T1 plot armor or the 08 Renata? I mean, T1 plot armor, but they need to go really late game to win this, I think. Alright, let's see how this Ο one- Κέιντρελ Thank you πιστεύει so ότι το much, deep Keijo. late Over to game you. συμφέρει τη D1. Λόγω Azir και Ornn upgrades. Να μου πεις το deep late game και τα cooldowns είναι μικρότερα, ο Nock μπορεί να κάνει 2 ulti per fight, το είδαμε και τις προάλλες αυτό. Or if Geng can drag them into an earlier fight. That feels like a sentence that doesn't feel supernatural, saying that Geng wants to make it messy, wants to get scrappy early, but that is sort of the assignment. Όπα ρε, heal. Κι άλλο heal. Insane trades. Από νωρίς τα πατάμε τα κουμπάκια από ό,τι φαίνεται. Double kill going to be traded back and forth. You know, Duro using it for the health, using it for that move speed to close the gap on Aguma and try to get a good trade because they really want to have the push here as Sivir. You want to try to lock your opponents. Κοίτα, θα μπορούσαμε να ελπίσουμε για καλύτερο τελικό. Πιστεύω ότι το MSI έκανε υπερβολικά μεγάλο deliver barrier για να μπλοκάρει ένα auto attack. What the Worth. Κάτσε, εδώ θα γίνει μαγική. Worth. Τα giveaways θα γίνουν στο τέλος του stream, μόλις τελειώσει η σειρά. Τι γίνεται στο πότε ρε, τα έχουμε δώσει όλα. Καλό αυτό ρε. Δεν σας λέω, κάτι μέσα μου θα ήθελε η AL να είναι στο τελικό, πιο πολύ για να έχουμε Κίνα vs Κορέα, αλλά αυτό το matchup είναι από τα πιο classic matchups τα οποία μπορείς να ελπίσεις όταν βλέπεις League of Legends. Κάνει πάντα deliver. Έχει χάσει πολύ μάνα ο Ruler. Εδώ ο Ντούρο μπορεί να έχει θέμα. Ωραίο stun έπιασε. Έσωσε πάρα πολύ damage, αλλά πιάνεται. Δεν έχουν heal, περιμένεις όμως ο Γκούμα και τον σκοτώνουνε. Τι damage κάνει μπρο η Ζάγια στο early. Δεν είναι η Ζάια μου, είναι και το passive της Ρενάτα. Μπρο, είδες τι έκοψε. Ναι, είχε και passive της Ρενάτα ρε. Ο άλλος πετυχαίνει το stun και βλέπεις το HP του. Delete. Έφαγε αυτό που λέμε one shot main. Ήτανε one shot. Και το passive Renata είναι άλλος λιποθύμησε. Και βλέπετε γιατί το Renata είναι καλό versus Rel. Τουλάχιστον για αρχή. Απλώς... Δες το HP του. Δεν είναι το μόνο το passive Renata. Είναι ότι όντως η Ζάγια το μεταφταρά κάνει άπειρο damage. Κόνκυρο παίζει. Είχε stack στο Conqueror, ισχύει. Αυτό δεν το είδα. Όχι, αλλά απλώς το παίρνει σε τέξα δεν μας έτσι τελείως. Δεν του άρεσε πάρα πολύ. Ναι, παίζει με Conqueror.
Δεν ξέρω αν είχε stacks από πριν. Όχι, νομίζω δεν είχε. Αλλά το παίρνει στο mid fight. Τώρα έχουν πράιο, η Ζάγια έχει καλύτερο buy. Έχει πολύ καλό buy. Γιατί τρέινταραν πολύ aggressive εδώ πέρα, φίλοι Genji, για να μην γίνει αυτό και έγινε αυτό. Ο Doran παίζει comfort. Οκ, extreme comfort, φίλοι, τον έχουμε δει ότι τα καλύτερα games του Doran είναι με Ornn. Αυτά τα ulti, flash ulti που κάνει είναι απίστευτα. Και ακόμα και έχει λάθος tempo. Γιατί απλώς κάνεις παραπάνω value το ID που σου δίνει από το attack speed, από το lethal. Δεν χρειάζεται και extra attack speed με το πόσα steroids έχεις. Όχι, δεν είναι θέμα. Απλώς το κάνεις value παραπάνω στο champion αυτό. Αν σκεφτείς όμως ότι έχεις Yuntal, οκ, και μετά έχεις συνέχεια τον buff από το W, πόσο attack speed να πιάσεις πια? Στέλνει το damage το θέσεις κάτω. Σκεφτείτε το αλλιώς chat. Το attack speed καπάρει. Μετά από ένα attack speed δεν είναι optimal gameplay. Ενώ το damage δεν καπάρει ποτέ. Είναι ο λόγος που έχουμε δει και στη Geng μερικές φορές να πηγαίνουν. Αυτό και στη Geng επειδή έχει το passive είναι διαφορετικά. Ναι, αυτό είναι άλλο. Όπα ρε. Εδώ αν μιλούσαμε για electric και του μιλούσαμε για kill. Αλλά πολύ phase rush την Annie στο MSI. Πολύ phase rush. Ωραία, ο Τσόβι θα πουσάρει οριακά καλύτερο recall. Δεν νομίζω να πάρει κάτι. Ο Τσόβι έχει γυρίσει ήδη με recall. Οκ, δεν έχει teleport και οι δύο, ναι. Οπότε τώρα πρέπει να πάνε back. Ο Faker θα χάσει μερικά CS. Αλλά τίποτα insane. Έχουν πράιο από το mid, έχουν πράιο από το bot τώρα 81. Πράιο από το mid γιατί η Annie δεν είναι στο mid. Οπότε ο Owner ξεκινάει το objective. Κάτι που έχουμε δει την Genji να κάνει πολλές φορές σε αυτή τη σειρά. Αυτή τη φορά ο Knock είναι πάνω του. Να το κάνουν τόσο ωραίο τον Drake, δεν είναι κανένα αστείο. Δεν νομίζω ότι μπορούν να κάνουν contester, φίλε. Αν η Annie ήταν κοντά θα έλεγα ναι, αλλά η Annie δεν είναι καν στο ίδιο game. Ο Duro τι κάνει? Έπιασε, ωραίο stun. Έτσι με κλαίνεις. Εδώ κάνει ότι θέλει να κάνει W flash τόσο πολύ, αλλά φοβάται το fear. Εντάξει, κρύβει HP από το Gary εκεί. Κοιτάει mid, θα πάρει το ward, θα κάνει και το knock-up. Εντάξει, δεν νομίζω να υπάρχει kill pressure. Τώρα εδώ είναι όπου η Genji νιώθει όντως παρανοϊκή. Γιατί ο knock είναι κοντά στο 6. Και πρέπει ό,τι και να κάνεις να παίξεις γύρω από το γεγονός ότι ένας knock μπορεί να έρθει πάνω σου. Μπορεί να δασάρει, μπορεί να κάνει πάρα πολύ damage στο early game. Και εκεί τα βρίσκεις κούρα. Ακόμα και το τόπο, εκείνη θα μπορούσε να είναι ένας στόχος. Για να τον βγάλουν εκτός. Με τη One τώρα που θα έχουν θέμα από το bot lane θα παίξουν οι shop. Μετά από αυτό το wave. Όντε στο Silver Wave clear, Βέβαια, ο Duro έκανε base. Δεν ξέρω αν μου αρέσει το base. Άλλος δεν είχαμε έναν Jax mid να δω πώς θα έπαιζε ο Τσόβι. Είδες τις προάλλες, ήσουν εδώ, που ο Jax απλά πήδηξε πάνω στην Annie και την έκανε outplay. Ήταν ο Doran εναντίον του Τσόβι. Είναι στο lore. Ναι, ναι, το lore είναι. Και δεν έχω λούσει στα lane assignments. Πάλι έχουμε swaps, ρε φίλε, αλλά έχουμε soft swap. Βλέπεις, η Sivir περπατάει mid, γιατί λογικά δεν... Wait, η Sivir θα πάει mid και θα πάει Annie bot. Θα το παίξουν... Δεν είναι... Μα... Ωραία. Θα έχουμε 5-5, για πάμε λίγο. Παιδιά, είμαστε 10 άτομα στο top side. Στο 8 έτσι. Ο Κέρα παίρνει 6 νομίζω εδώ. Ο Duro παίρνει 6, ο Duro δεν είναι καν κοντά στο 6. Έχουν τεράστιο level advantage οι T1 σε αυτό το fight. Ο Τσόβι κάνει posture πάρα πολύ μπροστά. Παίρνουν μέσα για το stun, ο Τσόβι αποφεύγει τα πάντα και γυρνάνε πάνω στον Faker. Ο Faker ντασάρει εκτός όσο κάνει, έχει χάσει το μισό του HP και τώρα ο King μπει μέσα στο fight χωρίς να έχει equalizer. Το ultimate του Keria μπορεί να κάνει διαφορά. Ο Canyon ντασάρει μακριά και από τα Owner φαίνεται να έχει πιαστεί. Ο Τσόβι καητάρει καλά όσο ο τείχος του Faker προστατεύει την ομάδα των T1 με τον Duro να μην μπορεί να περάσει από μέσα. Δεν έχει πεθάνει κανείς, αλλά τα cooldowns είναι πάρα πολλά. Οκ, είναι πάρα πολλά. Και τώρα εδώ ο Γκούμα μπορεί να χάσει το flash του. Τον κυνηγάνε με overhit σε λίγο να έρχεται, χάνει το feathers fly. Και συνεχίζει. Πολύ μεγάλο fight. Έχουμε flash από Owner, από Keria και από Doran, ενώ από την άλλη τα κάνει το top side μόνο.
Ω, Κέιρελ. 3 φλάζ για κάθε ομάδα. Ρε, γιατί αυτά τα fights πάνε 0-0. Γιατί ρε φίλε, βλέπουμε τις καλύτερες. Εδώ ο Κιν τι έκανε, φίλε, το χειρότερο equalizer της καριέρας του. Oh my god, ο Κιν πάτησε equalizer στο wave και δεν είχε να κάνει equalizer εδώ. Σκέψου equalizer εδώ στο choke point. Ο Ντούρο το έπαιξε ωραία. Χωρίς να έχει level 6 έπαιξε πολύ ωραία. Αλλά νομίζω ότι ο Τσόβι κράτησε όλο το fight. Χωρίς τον Τσόβι αυτό το fight η Geng το είχε χάσει 3 φορές. Αλλά δεν πέθανε κανείς, παιδιά. Ένα κιλάκι μέσα από όλο αυτό. Ένα. Και να κλέψε το T1 και το ίδιο για Geng. Μου αρέσει πολύ αυτό το series. Ρε, κάτι με χαλάει σαν lens, κάτι με χαλάει. Ας πούμε τώρα ανοίξαμε top Zaya για ένα wave, θα κάνουμε bait, ξέρω. Το άβολο. Θες build στην Άννη, ρε φίλε. Cool down botes. Ένα long, πώς λένε, blasting wand. Άλλοι 6-4, blasting wand. Ξέρω, για το late game δεν είμαι σίγουρος ποιος κερδίζει. Θα το κερδίσει αυτό το game η Geng, το έχει κάνει κέρδη ο LS πάλι κάνω το σπίτι. Γιατί βλέπεις τι λέει ο LS? Γιατί πάντα κάνει κέρδη όλα τα series, πάντα. Ό,τι λέει γίνεται αντίθετο. Για, στο late game έχουν Azir, έχουν Ornn upgrades, έχουν engage, αλλά οι άλλοι έχουν Sivir. Και έχουν μία, σκεφτείτε, Annie με 5 items late game, το one shot potential που έχει ακόμα και πάνω στον Azir υπάρχει. Δηλαδή η Annie στο late game όταν έχει flash είναι τεράστιο threat. Δεν είναι ότι απλά είμαι μία ανούλα στην αρχή. Έχεις 25% magic pen μόνο από το ulti σου. Σε μάθαμε το επόμενο Drake. Γιατί αν το πάρουν οι T1, αυτό τους δίνει 10 λεπτά έξτρα breathing room για να σκελάρουν. Αν το πάρεις αυτό έτσι. Sivir δεν έχει item, αλλά οι διαφορές στο gold είναι πάλι μικρές. Το λέμε σε κάθε game, παιδιά. Πριν το 15 οι διαφορές είναι πάντα πολύ μικρές. Τα ξέρω θα έχει ένα λίγα στην base. Essence River, bot. Ναι, το έχει. Δεν έχει bot, δηλαδή κάτι έχει free, Ναι, και θα έρθουν σε 30 δεύτερα. Πάρα πολύ κοντά όλοι τους, αλλά οι Geng θέλουν να φαϊτάρουν εδώ. Έχουν φέρει τον King. Είναι λίγο μακριά. Ο Δράκος θα πέσει 100%. Η ερώτηση είναι πώς θα συνεχίσει μετά το fight. Ο Ντούρο κοιτάει για το engagement πάνω στον Honor. Τον πιάνει και τον έχει πάνω στο equalizer. Ο Honor είναι turbo dead. Το θέμα είναι τι θα γίνει μετά. Κυνηγάνε τον Γκούμα. Ο Γκούμα σηκώνει τα φτερά, τα φέρνει πίσω. Δεν μπορεί να πιάσει κάποιο stand και έχουν πεθάνει μόνο 2 άτομα. Είναι και κάτω ομάδα. Ο Faker βρίσκει τον δρόμο, αλλά μετά δεν μπορεί να κάνει τον τοίχο. Αυτό τον φέρνει σε μια δύσκολη θέση όπου να περπατήσει μακριά. Μπορεί και ο Γκούμα με καταπληκτικά φτερά. Έχουν πιάσει το ruler. Φλασάρει μακριά. Φέρνει τον boomerang. Το damage είναι πολύ. Ο Γκούμα θα ζήσει. Και το Q της Sunny δεν είναι αρκετό για να πάρει το kill πάνω από τον τοίχο. Μόνο 2 άτομα. 2 άτομα, ναι, πέθανε και ο Ντούρο. Τι γίνεται? Τι fights είναι αυτά? Δεν καταλαβαίνω, τα fights είναι τέλεια. Ζουνε όλοι με ελάχιστο HP. Φλασάρουνε μακριά, ντασάρουνε μακριά, ζουνε με τα buffs. Εδώ το flash που παίχτηκε είναι μόνο από το ruler. Κανείς άλλος δεν έκανε flash. Έχουμε 9 flash στο παιχνίδι. Και για τα επόμενα 3 λεπτά θα έχουμε ένα πολύ... Αλλά εντάξει. Ο Ντούρο νομίζω ότι είναι κέρια. Hey. Ο Faker για να έκανε flash ulti και έτρωγε react flash από την Geng πέθανε και δεν έπαιρνε τίποτα. Και ο Honor έζησε πάρα πολύ ώρα έτσι. Και το damage του έκανε και το kill καθάρισε σε μια κατάσταση που δεν θα έπρεπε. Το knock εδώ σε ένα πολύ κακό σενάριο για αυτόν. Το έπαιξε. Κανείς από τους δύο δεν είναι χαρούμενος. Και οι δύο είναι περίεργα. Ο Geng δεν είναι σίγουρος αν είναι χαρούμενος ή όχι.
Ο Helper είναι ωραίος. Έχει όντως ωραία reactions. Βοηθάει θα λέγει κάποιος. Δεν μπορεί, αυτό το series, αν δεν είσαι καρδιακός, θα σε κάνει καρδιακό. That coach reaction was the opposite of what you talked about earlier, Isaac, with everybody feeling good about winning. Ένιωθα κάποιο περίεργο flash εδώ, αλλά μετά δεν υπήρχε το follow-up. Και η Γιάννη δεν έχει damage για να πάρει το one-shot. Και ο Βαζίρ έχει mercs έτσι. Δεν νομίζω να πεθαίνει ποτέ. Κοίτα, αν μιλήσουμε ότι η Γιάννη έχει phase rush, cooldown, μπότες και ιστορίες, εγώ κοιτάω top. Το top έχει magic pen μπότες, first strike, 1000 gold σχεδόν, 900 gold μπροστά. Αλλά αυτός ο Rumble στα δύο items καταλαβαίνεις πως με το magic pen που υπάρχει στο παιχνίδι θα κάνει δουλειά. Ακόμα και η Γιάννη τον βοηθάει με το malignance. Νομίζω ότι τα ADCs είναι dead even έτσι. Γενικά είναι dead even game. By respect στον Honor, 3 στα 3 games έχει βγει μπροστά από τον Canyon. Okay, ο Honor σε κάθε game είναι μπροστά. Έστω και λίγο, αλλά είναι η διαφορά που δεν είναι 100 gold. 500, 600, τώρα είναι 400. Κάτσε. Το έχω δει αυτό φάκελο. Είναι πολύ ωραίο. Όχι, μαζεύονται. Ο Ντούρο κοιτάει για να κάνει flash. Μπαίνει μέσα, καλό το engage, έχει πιάσει δύο, αλλά φλασάρουνε. Το ultimate του Keria φαίνεται καταπληκτικό, έχει πιάσει τον Τσόβι που δεν έχει flash και μετά είναι πάνω του όλοι για να πάρουν το kill. Ο Honor φαϊτάρει μέσα, τον κάρουνε στάναρ, κυνηγάει λίγο ακόμα από τον τοίχο του Zaker, του Azir και του Faker μαζί. Να είναι πάρα πολύ καλό. Wait, δεν πέθανε κανείς από την D1, φίλε, δεν πήραν ούτε ένα kill. Ο Doran φλασάρει, σκοτώνει και μετά Ντούρο μαζί με Τσόβι το βάζουν στα πόδια, ο Keria τον ψάχνει. Το recall δεν θα κλείσει και το hooks ότι είναι καλό. Πήρε face rush. Ο Keria σκότωσε τον Ντούρο. Αλλά λογικά tower execute. Ναι. Spell shield υπάρχει και μετά το kill δεν θα έρθει ποτέ. Double για τον Keria. Είναι και οι 5 dead. Βάς. Keria θέλει τα παιδιά σου. Παιδιά, το ultimate Renata τι έκανε. Είναι... Ο Ντούρο δεν το έπαιξε καν άσχημα. Απλά το Renata ult έπιασε τους πάντες. Ότι έπιασε τους πάντες. Δείτε εδώ. Μπαίνει ο Ντούρο και μετά νομίζω ότι ο Keria μπορεί να κάνει flash, έτσι. Ο Keria φλασάρει από το stun. Ανοίγει ulti και δείτε εδώ 1, 2, 3, 4, 5. 5. Και τους πήραν και το Herald, ρε. Τους πήρανε και το Herald. Nice. Τα σόδρακα, τις μητέρες, τις ξαδέρφες. Ας μητέρες τις είχες. Τα πάντα τους πήραν. Holy smokes. Πώς να παίξεις μετά, ρε φίλε, αν απλά βαράς την ομάδα σου. Όλος παίζει να κάνει knock up το team του με το Zinzao. Δες πόσο γύρισε το gold, έτσι. 3.000 ένα fight. Βέβαια, objective shutdown κατευθείαν από αυτό. Θα μου πεις 3 δράκες στους T1. Το δικαιολογούν κάπως. Αλλά οι T1 έχουν τον έλεγχο. Οι T1 έχουν 3 drakes στο 17, έτσι. Να σημειωθεί αυτό ότι θα έχουν solo τρίτον άστο. Έχουνε σε όλο κοίτα το που είναι έλεγχο. 3 παραπάνω. Ο Keria είναι 2-0-5, 100% heal participation. Perfect game πάλι. Έχει πάρει double kill επίσης. Και του μπανάρεις και τον Bard. Το Bard από ό,τι φαίνεται δεν έχει καν σημασία που είναι banned. Γιατί θα βγάλει value και με τα άλλα support του. Δηλαδή έβγαλε turbo value με Alistar, το Poppy του ήταν clean, το... Δεν θα παίξει Rel, δεν θα παίξει Nautilus, δεν θα παίξει Leona, αλλά βγάζει value με τα δικά του. Κακός είναι. It could be a lot easier to not see that hostile takeover, and I think that did contribute to the fact that Αλλά το knock Renata σαν combo επίσης είναι τρελό, γιατί δεν βλέπεις τη Renata που πουλτάρει. Απλά βλέπεις το ulti που είναι πάνω σου. Δεν μπορείς να το τζάρεις.
Παιδιά, το knock στο competitive είναι απίστευτο. Δεν ξέρω γιατί το πικάρουν παραπάνω. Έχει καλό matchup στους bruisers. Κάνει damage, είναι απίστευτο. Το πικάρουν πάρα πολύ λίγο. Ahead of this neutral objective, but there is this window where itemization-wise, T1 don't have such a significant lead over Τώρα οι T1 δεν έχουν παραπάνω items, ισχύει αυτό, είναι πολύ κοντά στα items όλοι οι παίκτες, αλλά για το Δράκο νομίζω πως οι T1 θα έχουν 2 item spike, οι Genji δεν θα έχουν 2 item spike και εκεί είναι η μεγάλη διαφορά. Basically, εκεί είναι που θα καθέλει το game, αν θα πάρουν σε όλη τη T1 ή όχι. Εσύ είναι και όν που θα πάρει item σύντομα. Mountain Soul ήδη σε ένα κόμμα το οποίο στραγκλάρει να σκοτώσει, έχουν μόλις ένα kill. Άρα καταλαβαίνεις πως με το Mountain δεν θα σκοτώσουν ποτέ. Timers! Του παίρνει το μισό HP. Δεν ξέρω παιδιά, εγώ το έχω πει ότι δεν μου αρέσει. Παίρνουν Annie και παίζουν Annie, ξαναλέω, cooldown botες phase rush. Δηλαδή το pick έχει μία δουλειά. Να τραβήξει ulti και να σε σκοτώσει με το magic pen που έχει. Όταν μου πηγαίνεις utility build, χάνει τη μία δουλειά που μπορεί να κάνει. Εδώ ο Ντούρο παίζει να πεθαίνει. Όχι, εντάξει, τον Blastcon δεν τον πήγε πολύ πίσω, τον πήγε λοξά. Αλλά είναι τρελό όταν παίζουν τέτοιους mid lanes και ότι παίζουν utility. Ο Faker έκανε τυπή με half HP τρίπα. Τι κάνουνε. Τα κάνουν. Φας! Η Genji βαράνε τον Άτακαν. Ρε κάτσε, συγγνώμη. Κάναμε... Ρε, λένε και οι ομάδες να έχουμε στο ultat, άμα θα κάνει και τη γράφει στο κόντερ. Έφυγε πίσω ο Faker. Ο Faker έφυγε! Ο Faker έφυγε μπροστά τους! Τους μπεϊτάρει για 5v4. Τους λέει κάντε fight τώρα ρε. Chicken. Το ξέρω, δεν ξέρω που είναι. Έρχεται με τα πόδια ο Faker. 50-50 παίζει να δούμε. Ο Canyon πρέπει να ουλτάρει. Ο Canyon είναι low, το smite. Θα πάει στον owner! Και τους κερδίζουν 5v4 φίλε. Oh my god. Ο Faker δεν είναι καν εκεί! Δεν είναι καν εκεί! Είναι 5v4! What? Κατάλαβα τι έγινε στον Ατακάν, γιατί έγινε αυτό το tweet. Πολύ desperation αυτό το call. Πολύ desperation και η διαφορά δεν ήταν καν μεγάλη. Το game νομίζω το τελείωσε. Αυτό είναι guarantee soul. Είναι guarantee 6.000 lead, δεν ξέρω πόσο θα πάει. Και δεν μπορεί η Genji να κάνει fight μετά με τίποτα. Αφού έχασε αυτό το fight, τώρα είναι ακόμα πιο πίσω από ό,τι ήταν. Και έχουν φάει ο scale έτσι, να σημειωθεί αυτό. Είναι εδώ κάτω στην Annie, φτάνει τώρα στα level που δίνει τα upgrade items. Εδώ είναι σε φάση παίρνω Άτακαν κι ας πεθάνω. Νομίζω ότι αυτό είναι το play, ότι θα πάρω Άτακαν και ας πεθάνει ο Canyon, δεν πειράζει. Έχουμε πάρει το objective, παίρνουμε 30 φλα, παίρνουμε gold value. Αλλά το smite του Canyon δεν έκανε smite, τον άφησε με 40 HP νομίζω, αν είναι καλά. 150-60. Ήταν κακό smite. Ήταν κακό smite. Nice! Και τώρα ο Faker έχει 2 items. Faker έχει μια δουλειά να κάνει στο game, φίλε μου. Μια δουλειά έχει. Τώρα δεν βλέπω πως οι Genji όχι παίρνουν το soul, πως κάνουν approach στο soul. Όχι κάνουν approach οτιδήποτε το πιόνες σε αυτή τη φάση. Ειδικά να έχουν position η T1. It's over. Περίμενε κάτσε. Ναι, αλλά όλα τα games κρίνονται σε αυτό το λεπτό, όλα τα games έχουν κρυθεί μέχρι το 20. Δηλαδή στο 15 είναι even, στο 20 έχουν κρυθεί. Πιάνουν τον Faker. Καλή ult η Ρενάτα όμως. Η Ρενάτα πιλάρει πάλι επικά. Ο Γκούμα σκοτώνει τον Ντούρο, ο Owner σκοτώνει τον backline, ο Αζίρ τρετάρει με τείχο και μετά ο Ruler είναι μόνος του χωρίς να μπορεί να κάνει ικανό το attack. Δεν μπορεί να βαρέσει, φίλε. Την κάνουν για Andy τρυπάρο. Επιτέλους, είναι το πρώτο game όπου το καλό draft θα κερδίσει. Είναι το πρώτο από τα 3 games, παιδιά. Ο Ruler δεν μπορεί να βαρέσει auto attack. Το Renata knock
Τους τσοουκάρει τόσο πολύ που δεν μπορούν να κλικάρουν μπροστά. Δεν μπορούνε. Εδώ ο Ruler έκανε ulti. Όχι, παίρνει movement speed γενικά. Θέλω kill, θέλω kill! Σαν down. Πήρε 700 gold. Αλλά έχασε soul. Μην το είχαν έτσι αλλιώς. Όχι φίλε μου, αν φλάσαρε θεία εκεί. 13 kills to 2. Decimated this team fight. The Rumble ultimate used very early on. A nice engage. Πες πως ζωνάρει ρε. From the Xin Zhao, but he doesn't quite connect. Ο Xin Zhao κάνει knock από τη δικιά του ομάδα σε κάθε fight. Genji just becomes scattered. Όχι, όχι. Είναι κάποια λάθη. Αν ο Keria δεν είναι ο μεγαλύτερος MVP, δεν ξέρω ποιος είναι. Δεν γίνεται 3 games να έχει παίξει τσίτες. T1 absolutely dominating there in our MasterCard priceless moment of the game. Faker's follow-up after the initial engagement. Επίσης, όταν ο Nero έλεγε ότι αυτό το build του Knock είναι το ένα build που παίζεται, δεν τον ακούγατε. Πάρτε το. Όχι φίλε μου, πάρτε το. Owner Nero same person. Πλάκα Knock, ίδια smite. Ναι, μπορείς στο μύθι του πέος. Διάβρα. Θα το κάνεις. And bad goes to worse when you realize Doran now is upgrading items for his team. He already has his upgraded Caning Rookern. They have the upgraded Nashers there on Faker, and they are threatening this Baron here. Ας το λήξουμε λέει. Φας! Έχουνε knock, where are you going? Νιάου! Open! Open! Oh my god, είναι το πέντα! Chase! Έχει flash, δεν θα πεθάνει. Έχει flash. Δεν είναι πέντα. Holy fuck! Περπατάνε πάνω στη Ρενάτα, φίλε. Είναι ένας, είναι ένα δώρο. Σας παρακαλώ, απλώς δώστε MVP στο κέρι σας, παρακαλώ ρε φίλε. Δεν μπορώ να το βλέπω άλλο. Τι γίνεται? Είναι turbo gap. Το game 3 είναι απίστευτο. Το gap. Έτσι παρακαλώ, δώστε το MVP απλώς. Έλα εδώ. Σεντού, θες να πάμε duo? Solo queue να παίξουμε knock Renata. Και του ρε μαλάκα, πάω να αρχίσουμε αυτό που βλέπω από το Knock Renata, bro, να το grindάρουμε. Ο άλλος έφυγε. Μπαίνει μέσα ο Nocturne. Κυνηγάει και τον πάω από τη Ρενάτα και μετά η Ρενάτα που κάνει positioning, αλλά δεν έχει ultimate αυτή τη φορά. Έχει σημασία. Καμία. Κυνηγάνε λίγο ακόμα πάνω στο ruler με τον Owner να έχει πάλι φέρει και μετά βγαίνει ευθεία. Αν το πιάσει μπορεί να πάρουν kill, αλλά δεν το πιάνει στο τέλος. Μπαίνει μέσα πάλι ο Faker. Κυνηγάνε τον ruler. Πέφτει κάτω για τον double. Και ο Azir καθαρίζει δύο αντιπάλους χωρίς να χάσει τίποτα. Και εδώ μπορεί να είναι το τέλος του παιχνιδιού. Έχουμε τσάει και Ρενάτα όλη την νομίζω. Μιλάμε officially για το 2-1. Ρενάτα ολτάρι, ζωνάρι, δεν υπάρχει ελπίδα. Πάλι ο Canyon πιάνει και βαράει τον Chove, αλλά μετά βλέπετε κάνουν count defense. Ο Canyon γράφει στο All GG support gap. Οκ, too much να το κάνει αυτό. Δεν χρειάζεται. Oh my god. Καταστρέφονται KDA σε αυτό το παιχνίδι. 0-6 ο Duro! 6-2. Jesus! Και τα δύο teams, καλώς κακώς, οι Arrested παίζουνε. Να δω και το Άρη. Κοίτα, οι άλλοι έχουν τριπλό frontline. Χουέι. Ο Faker λέει, bro, χτες το έπαιξα καλά να το ξαναπάρω. Ήταν καλό χθες. Κοίτα, έχουν τριπλό frontline εναντίον Trundle. Οκ, ο Trundle θα ρουφάει έναν, μπορούν να πάρουν γρήγορα κάποιο kill. Από το οποίο είναι Χουέι, για κάποιο λόγο στο μυαλό μου είχα ακόμα την Άρη. Κάνα περίεργο rune, ο Owner παίζει με grasp.
Δεν παίζει με aftershock, πολύ σωστό. Ωραία. Στα Gen Z Series 2-0, 2-0, 2-0, 2-0, 2-1. Jesus Christ. Η Gen Z το μόνο series που χάνει στη ζωή της είναι τελικός. Ο λόγος που δεν έχει χάσει ακόμα είναι επειδή στο LCK δεν είχε τελικό. Oh, wait. Χαλάσουμε τώρα. That to me is perfection, and it's something that is hard to even comprehend being possible. But Gen G now one game away from tripping at the final hurdle here, from being just brought up barely short here by T1. Βίκτα. Στο mid. Ξέρετε το Tamkins νιώθω ότι είναι champion στο game πια. Ναι, αλλά όποτε έχουμε δει Tamkins έχει... Θα παίρνει τα wins του. Χθες έχασε. Το champion είναι... Τι να σου πω... Πιο situational και τον Dark πια, νομίζω. Αλλά βοηθάει. Στην Κορέα δεν έχει τελικό γιατί η Κορέα έχει ένα μεγάλο split, το οποίο κόβεται στη μέση στο MSI, αλλά είναι ένα split. Όλο το χρόνο. Πόσο γρήγορα πετάνε οι μύγες. Άκυρο, δηλαδή αν δεν την πιάσω δεν μπορούσα να ηρεμήσω. He was completely untouched. Once he got a couple kills, he really did run away with it. T1 played incredibly around him to enable him. Αλλά Zeri, Lul, παιδιά, η Zeri έφαγε buffs και δεν παίχτηκε στο MSI. Ενώ και από analyst που έβλεπα predictions και όλα αυτά, πολύ λίγο θα παιχτεί. Αυτό είναι flash, by the way, αν το παίξουν έστω και λίγο καλά. Το κάνεις flash auto. Ο κακό pillar! Αλλά είναι first blood. Το pillar ήθελες να τον φέρει και λίγο πίσω, ρε. Το κάνεις κάπως πάνω να τον κάνει knockback. Ναι. Αλλά εδώ κάνει να τον παίξει ωραία γιατί έκανε flash Q για να πάρει το flash και μετά pillar. Αν έκανες και το pillar δεν έπαιρναν kill. Πήγε για να παίξει για το kill με αυτό το play. Ισχύει, περίμεναν το για να μπορεί να κάνει flash. Γι' αυτό δεν πήγε κατευθείαν. Ναι, περίμεναν να φύγει το του Faker γιατί αν έκανε τα flash, ο Trundle θα τρώει fear, flash από τον Hui safe. Έξυπνο. Στο το είπαμε, εδώ ο Doran κάνει ένα πολύ risky move γιατί παίζει Cassandra αντίον του King. Ο King είναι ο Cassante. Γενικά ο King, το ένα game που κέρδισε έχει πολύ καλό game. Κάνουμε στο λίγο ξύλο. Oh Lord. Τώρα ο Faker δεν έχει flash, που σημαίνει ότι είναι βάλετος και σε κάποιο επόμενο gank αν έχει λάθος position. Πώς χείλαρε έτσι ο Doran, ρε. Μπισκοτάκια πίνας. Παιδιά, ο King το παίζει πολύ clean το lane. Τον είδε! Παιδιά, ο Faker, ξέρετε ότι ο Faker έχει extra vision στο game, επειδή είναι παγκόσμιος πρωταθλητής. Του δίνουν extra vision για να βλέπει πιο deep από το Fog of War. Θέλω να ρωτήσω κάτι. Πιστεύεις μια ομάδα challenger παίκτες χωρίς competitive experience μπορεί, αν έχει 0 Fog of War, να κερδίσει μια επαγγελματική ομάδα? Επαγγελματική ομάδα. Να παίξουν, ρε φίλε, τώρα οι G2 με 5 challenger solo queue players, αλλά οι challenger solo queue players δεν θα έχουν Fog of War. Θα βλέπουν τα πάντα. Όχι, δεν μπορεί να κερδίσουν. Είναι πολύ σημαντικό το Fog of War. Άρα θα κερδίσουν οι challengers. Ναι. Θέλω να σας δείξω εδώ τη δύναμη του Vision. Έχει πολύ καλό position εδώ πέρα. Σκέψου τώρα να παίζει ένα game στο οποίο δεν χρειάζεται wards. Θα πάρουν το flash του Γκούμα. Το Νόκα πετυχαίνει, πήγαν από δεν πετυχαίνει. Αλλά το έπαιξαν ωραία. Πήρανε ένα heal, ένα ghost. Για να μην πάρουν οι άλλοι flash. Ο King δέρνει. Δέρνει πολύ. Oh my god. Oh my god. Παιδιά, ο King το παίζει πολύ ωραία το matchup, αλλά δεν έχει βγει μπροστά στα CS. Τώρα αν το θέλει αυτό, είμαστε σίγουροι. I don't want no beef. While that very tense situation was happening on the top side of the map, they were able to get Gumiyushi's ghost and they got the heal out. Αλλά εντάξει, κρατιέται στα CS ο Doran. Έχει βγάλει και τα full αντικείμενα, έχει πάρει armor. Hey! Ο Doran σκοτώνει το jet list.
Έψιλον flash μέσα. Now that the bot Έψιλον lane flash εκεί. of Genji has returned to Αποκλείεται. lane, resets need to come through from Guma. Αλλά Έκανε κάνει. έψιλον flash, Ωραία. αποκλείεται. Meanwhile, in Θα το mid κάνω, lane, το κάνω. Jovi really starting to put on the pressure. Το ντροπάραμε το Drake. Το κλέψε ο Γκουμαγιός. Όλα good. Θα τον κλέψετε, φίλο, κέρια με κάποιο τρόπο, δεν ξέρω. Λοιπόν, opinions, chat, θέλω τη γνώμη σας. Να βγάλουν, όσο βλέπουμε ένα μικρό midrange, να βγάλουν το smite από το spellbook. Όχι. Πιστεύω ότι πρέπει να βγει. Όχι. Είναι toxic, ρε. Ήδη το jungle είναι toxic ρόλος. Με το spellbook σε άλλους ρόλους να έχουν smite, το κάνει υπερβολικά toxic. Δεν θέλω να σε χαλάσω. Και αυτό είναι χρόνια από τότε που είναι το spellbook. Ναι, το spellbook ήταν άχρηστο rune. Ναι, γιατί ήταν απλώς πολύ μεγάλο CD. Τώρα που είναι useful, ρε φίλε, όμως δημιουργεί πολύ μεγάλο πρόβλημα ότι ο άλλος μπορεί να έχει σε κάθε objective smite. Δηλαδή το support είναι κυριολεκτικά όταν έχει βιβλίο ο jungler, okay, χωρίς να φαρμάρει. Είναι insane. Because they Ναι. had seen Canyon up on that top side because of the ward in the river that Doran did place. But Ruler here, Τον φαϊτάρισε εδώ. gonna try to stop him. Τσάμπαρε, ρούλα, ρούλα! Loses half HP, but he really wants this red buff. With Carrier right beside him and Πάει. Canyon still on the other side of the map, this should be... Παιδιά, δεν έχει είναι πανεύκολο να στακάσει το smite. Δηλαδή τώρα το επόμενο smite που θα έχει ο Keria είναι 900. Στάκαρε smite ή ο Ντούρο, ποιος από τους δύο. Ο Ντούρο είχε σίγουρα smite. Ο Ντούρο είχε σίγουρα smite, οπότε το επόμενο θα είναι 900. Ρε, με το να αλλάζει spells τα ανεβάζει, όχι με άλλο smite. Ναι, αλλά άλλαξε spell, αυτό σου λέω. Άλλαξε το, δεν ξέρω. Ο Keria έχει αλλάξει ήδη, δηλαδή έχει ένα charge. Σκέψου επόμενο θα το έχει. Cho'Gath με spellbook, να σου έρχεται ο top laner και να σου κάνει στα 3000 HP. Τα bot πολύ κοντά και οι δύο hyper carry, οπότε δεν τους χαλάει. Εδώ θέλω να δω τι θα γίνει με τα voids, γιατί έχουμε picks που επιτέλους μπορούν να εκμεταλλευτούν τα voids. Πιο πολύ μιλάω για τον Jace. Και ο Faker μπορεί να πέθανε first blood, αλλά το lane του είναι μια χαρά. Όχι πολλά προβλήματα. Ο Skarner λέει bye bye. Αλλά βλέπουμε ότι η Jinx με το range είναι αυτή που πιέζει λίγο παραπάνω, αυτή που έχει το μικρό πλεονέκτημα. Ο Doran περπατάει. Ο Doran είναι περπατητής. Πώς και δεν ουλτάρει. Μπες κάτι, φίλε. Δεν πεθαίνει ακόμα. Είναι πάρα πολύ τάνη. Ρε, γιατί Η ρουκέτα χτύπησε, αλλά μόνο το Geng. Oh boy. Στο mid έχουμε κι άλλο fight, παιδιά. Είναι 5 άτομα από τη D1 στο top side. Τη ζέρνει μόνη της στο bottom. Δεν είναι κανείς στο top side. Χαλάνε flash ο Doran και ο Canyon. Στο mid τι αντάλλαξαν, τίποτα. Απλά ανέβηκαν πάνω και να παίξουν τα voids που είπαμε ότι είναι πολύ σημαντικά για αυτό το παιχνίδι. Ο Ντούρο δεν έχει το smite, οπότε πολύ πιθανό να πάνε όλα τα voids στην D1. Αν και βλέπουμε τώρα την Genji να προσπαθεί με τον Trundle να χιλάρει από τον Blue να έρθει. Α, δεν χιλάρει πολύ. Κοίτα, είναι μισό HP, αλλά πάλι δεν μπορεί να κλικάρει. Καλή ιδέα, ωραίο outplay από τον Doran. Okay, γιατί μπορεί να μην σκότωσε, αλλά έκανε το αρκετό damage, την αρκετή ζημιά. Δεν έκανε flash. Δεν έκανε flash! Και τον εκάρφωσαν στον τοίχο flash από τον owner. Kill για τον owner. Δεν το παίρνει ο Doran. Oh, wow, wow, wow. Oh, wow, wow, wow. Πώς μπήκαν έτσι μέσα μπροστά ένα γρήμια. Μπήκε πάρα πολύ τύπο Ντούρο που τώρα έχει teleport από ό,τι βλέπω. Και μπορεί να το χρησιμοποιήσει. 3 TPs για την ομάδα των Genji. Από την άλλη έχουν και αυτοί 3 teleports όλοι μαζί. Παιδιά, γιατί κάνεις... Πάλι το μιχάκι. Μπρο, θα σε σκοτώσω μόλις τελειώσει το game να ρισχύεις. Θα ψεκάσω όλο το δωμάτιο. Αλλά η Jinx έχει Yuntal. Η Zeri έχει Yuntal. Πρέπει να έχει, είναι even gold. Αλλά αυτό έκλεισε πολύ τη διαφορά στο top lane. Όπου τώρα ο Doran είναι πιο δυνατός. Έχει κλείσει item. Βρω, τι έκανε ο Ντούρο εδώ! Άφησε το ward για να θυσιαστεί για το γλύψιμο. Respect. Δεν έχει χάσει με το πουκάμισο, παιδιά, δεν έχει σημασία αν ζεσταίνομαι. Έχει σημασία να έχουμε καλά games και να δώσουμε hype. Αυτό είναι το play. Μας κάμε καθυστερημένη.
Ο Σέντο είναι με τον μποξεράκι, του λέω βάλε ένα πουκάμισο να ανοίξουμε κάμερα. Όχι, δεν μπορώ. Ωραία, τώρα ο Ντόγαν δεν έχει flash. Το ρουφάνε, βάζουν πίλαρ μπροστά του. Πρέπει να πεθάνει ο Ντόραν. Το θέμα είναι τι θα πάρουν μετά. Ο Ντόραν πεθαίνει σίγουρα. Το θέμα είναι τι γίνεται, ξαναλέω μετά. Ο Κιν τρέχει μακριά και ο Φέκιο το βάζει στα πόδια γιατί έρχονται οι Avengers. What the fuck! Ρουκέτες! Teleports! Trolls! Dive στο bot όμως. Πρέπει κάποιος να πάει να καλύψει τον bot lane. Άφησαν τον ruler μόνο του. Αγκές, τα παράθυρά σας, Χρειαζότανε όλο αυτό το commit. Και τώρα η Jinx παίρνει gold. Οκ, παίρνει μπόλικο gold και η Zeri μου πηγαίνει mid για να φαρμάρει. Παίρνει λέκε. Ανέβηκαν 3 teleports πάνω, αν είναι δυνατόν. Θα πάρει το tower. Θα πάρει το tower. Αλλά ανεβαίνουν πάνω οι Genji. Θέλουν λογικά να ματσάρουν. Ο Faker είναι εκεί. Ο Kin είναι bot. Ο Kin θα το εγκαταλείψει. Αυτό θα ντασάρει μέσα στο wave τώρα έτσι bonk για να το καθαρίσει. Πάει να το καθαρίσει. Το καθαρίζει. Παίζει να σκοτώσει κιόλας. Ω, έπεσε! What the resistances were! Και ο Kin είναι dead. Και θα πάρουν το top tower αλλά έχουν χάσει το πρώτο. Παιδιά, το tower δεν πήρε τα resistances. Και γι' αυτό δεν πέθανε ο Κέρια. Πέσανε. Δεν νομίζω ότι πέσανε, ρε φίλε. Το damage δεν θα έπρεπε να είναι αρκετό αν πέφτανε. Πέσανε, ρε. Το game πάλι είναι even, δεν το πιστεύω. Το game πάλι είναι even στο 12. Αλλά η Jinx πήρε kill, πήρε first tower, πήρε plates. Είναι πολύ μπροστά τώρα. Ήταν, ξαναλέμε, even gold. Αλλά είναι 780 μπροστά. Πόσα άλλη μία? 780 και παίρνει μπότες. Κοίτα, δεν έχει τις free μπότες, οπότε η διαφορά μικραίνει λίγο εκεί. Αλλά τώρα είναι πάλι μπροστά στο gold, ακόμα και χωρίς τις free μπότες. Εντάξει, δίνανε 800, είναι 500 gold μπροστά. Chovy might have secured the turret top, but the turret bottom was killed by T1 first. Gumayushi, 700 gold ahead on the hyper carry Jinx, on the big performance. Δαιμόνιο Jinx performance έρχεται. Αν τη One βγάλουν τις μπότες, η Jinx πεθαίνει ποτέ. Θα έχει upgrade μπότες. Μάλλον όχι. Θα μάθουμε. Απλά τους φαρμάρουνε plates, οι Genji φαίνονται χαμένοι. Οκ, καταλαβαίνω ότι ο Chovy πουσάρει bot, αλλά βλέπεις ότι ο Faker, επειδή βλέπει ότι το wave είναι μακριά, δεν κάθεται να κάνει full commit. Πρέπει να πάρει τουλάχιστον ένα. Θα πεθάνει κιόλας. Δεν πεθάνει. Ναι, αλλά plate δεν θα πέσει. Οπότε η ανταλλαγή στο gold είναι πάντα με την D1. Δες πώς παίζουν γύρω από τα plates. Έχουν φέρει τον Doran τώρα στο mid. Οκ, πολύ έξυπνο γιατί παίζουν με τη Jinx που η Jinx τα κόβει αυτά. Περιμένουμε ότι η Zeri θα πάει Runans και θα δούμε μετά. Ο Chovy δεν έχει tower. Και ο Owner έρχεται από πάρα πολύ deep. Κατευθείαν ulti. Gives Chovy a bit of a scare. He immediately drops the arcane storm to force Owner away. Look at top lane though. Keen pushing out a nice wave underneath the tower. Αλλά μου αρέσει γιατί έχουν χάσει tower στο top και εκμεταλλεύονται το wave στο top που παίρνει ώρα να πουσάρει μέχρι το tier 2 και παίζουν για να πάρουν plates. Οπότε από τη μία ομάδα έχει διαφορά στο mid, η άλλη έχει διαφορά στο bot. Η μία ομάδα πήρε 6 plates, η άλλη ομάδα πήρε 8 plates. T1's bottom lane is ahead, but the jungle and the solo lanes of Geng have built advantages Jinx for themselves. performance. They absolutely have. And we've got to talk about T1. Εντάξει, είναι και Zeri ruler. Θέλω να δω τον ruler τι μπορεί να κάνει σε ένα do or die παιχνίδι με hyper carry για άλλη μια φορά. And you can see, they had a number of years where they didn't even qualify. They are now on this streak of qualifying. Έχουν να πάρουν MSI από το 17. Bro, το 2017 ήμουν 17 χρονών. Γνώμη? Top 10 things that never happened. True. Ένα full level είναι down και έχει καιρό για mid. Ναι, ο Chovy είναι μπροστά, ο Chovy έχει πάρει μεγάλο lead, επειδή είναι αυτός που συνέχεια πιάνει τα waves και δεν ακολουθεί τα plays. Έκανε ένα τυπί στο top, τον άφησαν να φαρμάρει στο top. Οπότε ο Chovy έχει το lead από τη μία, από την άλλη πρέπει όμως να ρίξουν την Jinx. Και το comp τους πώς ρίχνει την Jinx αν η Jinx δεν κάνει misplay. Βρίσκω, ποκάρουμε με Jace και δεν παίζει το fight. Θέλει poke πολύ, θέλει ο Rakan να βρει το turbo engage. Εδώ πέρα ο Keria πήγε πάρα πολύ ευθεία, πιάνουν τον Keria.
Μπορεί να βρήκαμε το play που ψάχναμε. Ο Keria χάνει πάρα πολύ HP και τα πετάνει με το επόμενο auto-attack. Μπορεί να πάρει το kill πάνω στο Victor. Ο Kin σταματάει τον Owner και εδώ ο Keria λίγο περίεργο play. Οκ, πολύ deep αυτό το dash. Και χάνει flash αυτός και ο Cassandre. Ενώ μόνο ο Rakan χάνει flash για να δημιουργήσει το play στην αρχή. Μην ξεχνάμε ότι τα games οι T1 τα κερδίζουν στην πλάτη του Keria, Ο Όμπερ είναι πάνω στη ρούλα. Φλασάρει μακριά, αλλά τώρα νομίζω πως ο Doran έχει ένα μικρό θεματάκι. Βέβαια, ο Kin δέχεται πάρα πολύ damage και ο Ruler κάνει ghost. Το shock blast θα πετύχει τον Doran. Το damage με το laser δεν θα το ρίξει. Ο Owner περνάει μακριά με το drift. Αλλά οι Genji δεν σκοτώνουνε. Οκ, όλοι οι T1 θα φύγουν ζωντανοί από εδώ, βέβαια όχι το tower τους. Και η διαφορά στο gold αυξάνεται. Μπορεί όχι πάρα πολύ, αλλά έχουμε δει ότι η ομάδα που παίρνει το lead σε αυτό το series δεν το αφήνει. Ο κοκάστρ μου πέθανε. Πέθανε πρώτο, πέθανε. Ανησύχησα λίγο, εξαφανίστηκες. Ωραία, άρα τώρα εδώ αν είσαι Genji, θέλεις να παίξεις το δράκο φίλε μου Σέντου με τα summoners τα οποία χάθηκαν. Γιατί ο Ruler δεν έχει flash. Ο Ruler δεν έχει flash, αλλά νομίζω είναι το μικρότερο του θέμα. Γιατί ο Rakan δεν έχει flash και είναι ο μόνος που φτάνει στο event Jinx. Με το flash, πάντοτε. Γαμώ το σπίτι. Τινάζεται. Η Ρούλα δεν έχει δεύτερο item πάντως. Ακόμα η Jinx είναι μπροστά. Αλλά αν δούμε το Victor, αν δούμε το mid lane, η διαφορά είναι 1300 gold. Το level. Και ο Kin βέβαια θέλει το mana immune. Δεν stop. Ανταλλάζουνε τράκο για tier 2. Και είναι κι άλλο gold πάνω στον Chovy. Το μάκρο αυτών των ομάδων είναι τόσο καλό μερικές φορές. Το πώς ανταλλάζουν resources. Για μποδούλες όμως η Jinx τελείωσε. It's all over. Wait, πήραν τις μπότες. Ναι, ήταν 2-2 στο objectives. Οκ. First strike για τον Victor. Όχι εδώ, που παίζει versus Huey, δεν το προκάρει ποτέ. That really came up clutch, and now, as you highlight, Azael, look at the gold invested into him. That Rod of Age is 5 stacks, getting closer to that Leandry's. Yep, 1.6k in his favor in that mid lane. Ο Trundle έχει ξαναλέμε το ultimate όπου δημιουργεί, κάνει τα fights λίγο πιο εύκολα. Πιστεύω ότι παίζει μεγάλο ρόλο αν ο Trundle παίξει καλό ult εκεί που μπορεί να βαρέσει ο Ruler για να καθαρίσουν τον πρώτο. And 4 minutes left on the clock until the danger point that you were talking about with the Rod of Ages being weak early. Και ο Trundle είναι από τους λίγους junglers που είναι καταστροφικοί πάνω στα towers. Δηλαδή, αν το αφήσεις με tower μόνο του χωρίς καν να έχει laner, η ζημιά που. Τι έκανε τώρα! Πρέπει να κάνει ult εδώ Keria. Αναγκαστικά χάνει το ult του και δεν μπορεί μετά να κάνει protect τη Jinx αν παίξουν κάποιο άλλο fight σε δεύτερο χρόνο. Αναφέρθηκε λίγο. Ο Chovy πάει στο top για να κάνει cover. Ruler! Δεν έχουν damage, δεν έχουν follow-up. Είναι κυριολεκτικά μόνος του. Το play φάνηκε insane, but team where? Κάτσε, στο mid τι έγινε, ο Chovy δεν ήταν ένα level μπροστά. Ναι. Πόσο XP πήρε ο Faker? Μύδι. Παιδιά, δεν το ήξερες. Αν είσαι παγκόσμιος πρωταθλητής, παίρνεις έξτρα XP. Ισχύει. Όπα. Μειώνουν τη διαφορά. Το χρειαζόντουσαν αυτό οι T1. Η Jinx έχει rapid fire cannon, μπορεί να έχει το καλύτερο damage item. Αλλά μπορεί να κρατήσει την απόσταση. And losing the flash on Skarner is critical because look at the engage for T1. It's almost non-existent, right? You really are relying on. Τι παιχνιδάρες βλέπουμε ρε μπρο. Τι ωραίο series είναι αυτό. Fire cannon underrated. Εμένα δεν μ' άρεσε το fire cannon. Σεν του είμαι rapid fire hater. Σεβαστή γνώμη σου, permaban. Αν αντί για Ζέις είχαν κάτι άλλο, θα πει είναι Runen. Ναι ρε, αυτό εδώ το slot είναι που θα πρέπει να έχει το Phantom Dancer. Όταν το Phantom Dancer δεν παίζεται σε κανένα game, καταλαβαίνεις ότι είναι shit. Το μπαφάρουνε στο επόμενο patch. Nice poke από τον King.
which can be a very powerful tool to still have around a topside Otacon fight. Duro looking to approach from the side, but immediately has to jump. Ο Duro πήγε λίγο στο deep web, αλλά επέστρεψε πίσω. Ωχ, είναι Otacon play, Είναι η Genji. Μπρο, βγήκε ο Otacon. Μήπως να το φορσάρουμε? Άγιες, είναι πολύ καλό. Πάρουμε την αντάφυλλα. Το εκλέψει ο Γκούμα, ρε, εμείς έχουμε. Όχι, παιδιά, ναι, το αραβικό θα το στριμάρουμε στις 16 του μήνα. Ωχ, fake out. Είναι dead. Είναι dead. Το fear θα πέσει πάνω στον Duro αναγκαστικά. Duro, γιατί αγκαλιάζεις το ruler, ρε μαλάκα, με το ulti? Ζευγάρι είστε. Λίγο. Πάντως βλέπετε στο ένα game όπου ο Duro παίζει καλύτερα από τον Geria, πώς οι Genji μπορούν να παίξουν πιο εύκολα. Ότι αυτό το series νιώθω ότι κρίνεται στο support performance. Ο Τζόβι τον σκοτώνει, ο Otacon. Teleport από τον Doran. Classic Doran movement για να χάσει το μισό του HP. Όσο Duro πιάνεται πάνω στον τοίχο και μετά μπορεί να κάνει dash. Το ultimate του σκάρνεται down. Όσο μπαίνει μέσα ο Doran και τραβάει μακριά τον Geng με τον Otacon να δίνει τη βοήθεια και μετά η Geng θα παίρνει το reset. Όσο ρούλε κλικάει τώρα για να σκοτώσει τον Γκούμα. Το damage παρότι πολύ. Θέλει να κάνει αλλά δεν μπορεί γιατί μετά το support του έφαγε τον Cassante και δεν μπορεί να κάνει κάτι παραπάνω. Είναι το unofficial ace για την Genji. Χωρίς τον Faker δεν υπάρχει play. Και χωρίς την ulti Keria δεν υπάρχει hyper carry. Δείτε εδώ, ο Tamkens θα φάει τον Doran, δεν ξέρω, άξιζε. Και μπορεί να παίρνει έναν με τη ρουκέτα εκεί η Jinx, αλλά οι υπόλοιποι πέφτουν κάτω και ο Ruler είναι πολύ μπροστά νομίζω τώρα. Θέλω να δω το gold. Ήταν πως πάλι θα πέθαιναν, μήπως αν δεν έτρωγε κατευθείαν ξέφευγαν. Το position ήταν κακό, ήταν πολύ πολύ μαζεμένοι και χωρίς τον Faker. All right, this is where T1 still have a lead. They're up 2-1 in these, but it's not like they're at sole point. Γενικά εκείνες τις στιγμές τώρα έχει last whisper η Jinx. Ο Victor έχει πάρει τα levels, έχει πάρει το στακαρισμένο ρο, έχει ζώνιες, παίζει με το tanky build. Οπότε δεν μπορεί να πεθάνει. Θα μπορούσε να πάει ακόμα και με το κόσμο. No! Cameraman! Είχε smite, αλλά δεν το έκανε. Παιδιά, επειδή το έδειχνε ο cameraman, λέω πάει το στείλαρε. Θα ήταν huge. Όλη τη ώρα το νικάρει αυτό το game, το έχω δει. Ποιος το νικάρει αυτό το game? Η T1. Μπορεί, αλλά ξέρεις κάτι. Ο Ruler, αν σε αυτό το game πάει QSS, πώς πεθαίνει? Έχει 0 cleanse, okay, δεν έχει το support του τίποτα, δεν έχει ο ίδιος τίποτα, αλλά αν πάει QSS, πώς ακριβώς τον κάνουνε, τον κρατάνε? Δεν έχει σημασία, θα πάρει λίστα της Jinx, θα πάρει 5 εκεί. Ο Ruler είναι παντοδύναμος, 3-0-3, 200 gold μπροστά, αλλά πρέπει να θυμηθούμε ότι ήταν ο μόνος που ήταν πίσω. Κοίτα, η Jinx για να κερδίσει θέλει, παιδιά, όχι μόνο το Infinity, θέλει και Last Whisper. Για να μπορέσει να πιέσει τώρα και είμαστε 5. Και νικάμε, μόνο νίκες. Ο Doran το καλύτερο play που κάνει μέσα στα fights είναι το flash ulti, το έχει κάνει 2 φορές, αλλά από εκεί και πέρα δεν βλέπω τον Cassandra μπορεί να βοηθήσει. Ο Trundle είναι μεγάλο block και ο Honor σε αυτό το game έχει κάνει μερικά όντως μη χαρακτηριστικά λάθη. Το flash που έκαψε, το ulti που έκαψε, π.χ. σε αυτό το fight που ήταν πάνω έκανε solo ulti τον Duro. Καταλαβαίνω ότι το έκανε για να πάρει reset η Jinx, αλλά μετά δεν μπορούσε να πιάσει κανέναν ο οποίος απειλούσε τη Jinx. Opportunities time and time again, whether he's engaging or counter-engaging on the recon, he's been great on the pick. And it's just so difficult when you're playing a tank-heavy team comp. Ο Τσόβι έχει στακάρια, ο Τσόβι έχει στακαρισμένη ulti στο passive. Δεν βλέπω τον αριθμό εκεί κοντά. And Doran and Owner are going to be much squishier than they are used to in these situations. And there's just not really a lot of great comeback mechanics besides an explosive ult from Owner. Like he needs to find a multi-man ulti or something along those lines to really have a chance. Δράκοι δεν θα έχουν σημασία για και τι ώρα ακόμα για το Soul Infinity για τη Jinx. Και είπαμε έχει Bolko Gold και αυτό το Gold εμφανίζεται μαζί με τις upgraded bottes που έχουν οι T1 και μπορεί να αγοράσει.
Δεν Geng στράτει με τη Zeri. Αυτό είναι το πρώτο τελευταίο fighting game που το έχω δει. Θα γυρίσουν οι Bro, T1. ο Owner τι damage έφαγε πλάκα. Ο Duro τερματοφύλακας θα πεθάνει για την ομάδα του. Μπορεί να κάνουν και engage εδώ. Έχουν πιάσει τον Faker. Έφαγε Fear, ο Τσόβι δεν μπορεί να κάνει cooldowns, αλλά μετά γυρνάει πάνω στον Owner. Ο Owner κοιτάει να παίξει smite. Φλαστάρουν μέσα με double smite. Δεν έχουν smite η Genji. Αλλά δεν έχουν επέκταση T1, right? Ναι, ο Doran είναι εκεί, κάνει τα δικά του, κάνει πυρουέτες, αλλά δεν μπορούν στο τέλος να πάρουν τίποτα πίσω. Είναι σχεδόν καθαρό ace για την ομάδα των Genji, όσο ο Faker κάνει teleport για να φύγει. Το desperation play. Οκ, μπήκανε μέσα με flash ulti πάνω στον jungler από τον Skarner για να κάνουν double smite το objective. Αλλά πέθαναν τόσο γρήγορα που ο Baron δεν έπεσε καν κάτω από 2.500 χιλιάρικα. Πείτε με το λίγο έτσι. Κανένα να το νομείτε. Σέντο το ακούς. Δεν το πιστεύω ότι πάμε game 5. Τουρουρου. Τουρου. Τουρου. Game 5. Όχι πάλι. Η επιθυμία του λαού έγινε πραγματικότητα. Δεν θα έχουμε κακό series στο MSI. Δεν θα έχουμε τελικό χωρίς Game 5. Οκ, και οι δύο ομάδες που πάντα πρωταγωνιστούν δεν μπορούν να κάνουν κάτι λιγότερο από το να μας δώσουν την τέλεια σειρά. Όχι πάει κοντούρο. Ντούρο, δεν είσαι ο κέρια, μπρο μου. Δεν σε λένε κέρια. No! Πήρε ο Ντούρο Pike! What? It's over. 3-2 T1. 3-2 T1. Πήρε ο Ντούρο Pike. Το παλικάρι παίζει τον πρώτο του τελικό ever σε είναι το πρώτο του international ever. Και μου παίρνει Pike εναντίον του κέρια. Με τον Pike λογικά καλά θα πάει, δηλαδή δεν θα πεθάνει ο Ντούρο level 3. Οκ, δεν θα πεθάνει. Πού πάμε? Πού πάνε? Bro, ο Owner πήρε Viego, δεν το σχολιάσαμε καν έτσι. Δεν το σχολιάσαμε καν. Γιατί νιώθω ότι οι ομάδες στο Game 5 χάνονται πάρα πολύ με τα drafts. Γιατί T1 κάνανε πολύ πιο solid, πολύ πιο όμορφο draft. Οκ, δείτε τα picks. Γιατί ξεχνάμε ότι δεν υπάρχουν picks. Οκ, Caitlyn Karma, άριστο. Δηλαδή πήρανε draft όπου θα μπορούσαν να παίξουν στο Game 1 η T1. Το οποίο λέει πάρα πολλά. Οι Genji πήρανε draft όπου είναι για να παίξει αντίον τον game space σε showmatch. Τι λες ρε μάνα. Στο showmatch κάτι θα παίρνει αντίον σας, να ξέρετε. Ναι. Δεν ξέρω, νιώθω ότι είναι Jover. Αλλά ο χρόνος θα δείξει. Για τον είδα του Canyon τελευταία φορά που το είδαμε. Πέθανε level 2, δεν έκανε τίποτα σε όλο το game, κέρδισε ο Ruler. This is the way. Actually, ο Duro το έχει παίξει πολύ καλά το lane μέχρι τώρα. Έχει φάει 0 damage. Θα φάει τώρα. Σάιλεσα, τέραβε. Τον έγκες, το πεις στο goal. Οκ, bro! Αυτό λέγεται support gap. Ναι. Ωραία, χάσαμε το ψώμα. Το support gap είναι. Δύο στα δύο, έτσι! Τα μετράω εγώ. Ναι ρε, το πιάνει το goal ρε μέσα. Θα τους θερήσουνε. Δεν καταλαβαίνω πώς τον άφησαν να πάρει Caitlyn. Το βλέπεις και ξέρεις ότι ο Γκούμα έχει ένα pick είχε available. Δεν είχε κάτι άλλο. Ο Γκούμα δεν είχε τι να παίξει μετά. Θέλω να το καταλάβετε αυτό. Δεν είχε τι να παίξει μετά. Θα έπαιζε αυτό σε MF, όπου το MF του το έχουμε δει, δεν κουβαλάει. Ωραία Faker. Μετά Draven. Πού πάει ρε ο The Doran FFS? Και Doran FFS. Τίκα. Φαντάζομαι το που έχει ο Faker στο account του. Όλα unlocked τα έχει ο Faker, αφού έχει παίζει να έχει το πιο turbo account της ιστορίας. Ο Canyon έκανε πολύ γρήγορο clear, αλλά δες το πράγμα από το bot lane, τι του δίνει, έφυγε, το άφησε το scuttle.
Εγκατέλειψε, περπατάει από το mid. Τι Οπ, λες, Τσόβι το λέει πάρε heal. Για πάρε τον. Τι λες ρε, το Pike λένε δεν έχει πρέπει, γιατί το Pike είναι λίγο useless champion. Τι λες ρε μάλλον. Έχει Έλληνα που έχει όλα τα skins, το ξέρεις. Εγώ είμαι. Κι εγώ είχα κάποτε. Εδώ θα έχουμε warning στο behavior. Ου. Nice hits from Canyon. It is a good bit of poke, but Baker likely just going back to base Αυτό λέγεται, anyway. πώς λέγεται σε αυτό που So we'll βλέπουμε. be able to recall and TP. Διαφορά Not gonna be υποστήριξη too big of a νομίζω. deal, Μπράβο. but it does mean Chovy's gonna get the luxury of pushing in 40 that gold extra πάνω, wave έτσι, να before σημειωθεί he αυτό. gets the base. Μπράβο. Likely will deny a minion or two. Πάρε 3 στα 3 hooks. Anytime He can't miss. shows himself, Guys, he's he gonna be can't pushing miss. relentlessly Έχει σημασία. and trying to be farming this plate. They Oh. almost have knocked down their first plate It's already. over. Owner showing up on top side. Ναι. Είναι Τζόβερ. Άμα αδερφέ μου, Δεν ξεφεύγει ποτέ. Δεν ξεφεύγει ποτέ. First blood πάνω στον Viego. Ήταν πολύ μπροστά ρε φίλε. Δεν μπορείς να το κάνεις outplay αυτό. Αλλά ο Κάνιον εκεί δεν έπρεπε να κάνει cover. Ο Κάνιον δεν έπρεπε να είναι στο μπουσάκι να δώσει info. Τώρα Owner για άλλη μια φορά παίρνει το πρώτο kill. Οκ, για τέταρτο game από τα 5. Και έχει το early lead. Which is really well done. Great setup. Doran had the wave, as you said, Vedi. Perfect spot. And there's not really any outplaying Το that τέλειο from me. timing. The Και είναι το pick flash που stun θες να that βγει does μπροστά. the Γιατί ο Viego αν δεν guaranteed βγει μπροστά είναι fall for useless. Owner. Είναι peace. No way he can get out. They're gonna look for Faker though. Ωραία, τον πέτυχαν με τα πάντα, έτσι. No spear connect means no Ωραία. gank success. Το είδες, But I το do love είδες. these drive-bys from Canyon. You can be so Ναι, ναι. annoying as in Italy. You come in, you throw a Ω, spear, πετυχαίνω maybe τα throw πάντα down an μου. auto or two, Έλα. you heal your teammate, and that is just giving him basically an extra potion worth of HP. It slowly kind of pushes the lane in their favor. And because there was no camps Να το really δεις στο support, available, δεν he's not υπήρχαν πάρα spending πολλές any time, επιλογές right? He's για να doing a quick απαντήσει σε αυτό το drive-by, lane. throws a spear, sees Όπου if there's δεν τα angle, πηγαίνουν throws it, άσχημα για το lane που παίζουν. Έχουν very χάσει ένα efficient. plate, This is αλλά something gold you είναι want to even. see from any top in Italy player. Και BF recall έκανε μετά EMF και το swap θα ακολουθήσει. Βέβαια είναι λίγο πίσω στο swap. Βέβαια MF είναι τρέχει γρήγορα. Δεν έχει πάει άσχημα το Pike μέχρι τώρα. Το θέμα είναι τι θα προσφέρει μετά, γιατί ο Pike στα teamfights φημίζεται ότι ή είναι useless ή είναι το καλύτερο pick. Ένας ποτέ δεν έχει πει ότι στα teamfights το Pike είναι το καλύτερο pick. Ρε, αν βγεις λίγο μπροστά και σου κάνει 4 reset, κακό είναι. Σε χάλασε. Για να κάνει 4 resets σημαίνει πως και η ομάδα του έχει χρηματικά λεφτά και έχει βάλει κάποιο Ναι, ρε lead, φίλε, έτσι. εδώ η MF. Οκ, είναι το θέμα ότι έχει MF for ώρα. Αν κάνω ένα combo και οι άλλοι μείνουν με 500 HP. Ο Pike έχει δυνατότητα να καθαρίσει όλο αυτό το fight. Δεν θα έχει. Πρέπει να είναι 200 HP για να τους καθαρίσει όλους. Σεν του κόφτης μαλακίες, ρε φίλε. Επειδή εσύ είσαι άσχετος Pike, δεν σημαίνει ότι είναι και ο Ντούρο. Το βλέπεις πώς το έζει, το βλέπεις. Σαν τσιγκανάκι. Ακρογωνιακός είναι με αυτό το pick, και έκανε flash. Τι κάνουνε? Όιο! Όιο! Λέει σε αυτό. We're diving! Flash από τον Kuma, aggressive, μπορείτε πάλι μέσα, πάρτε και να πάρουν το kill και το damage, φέρτε αρκετό, μπορείτε να πάρουν 2 και μετά ο Ντούρο θα ζήσει και στο τέλος το top lane. Double για τα χέρια του Ρούλα. Και εδώ είναι που οι Geng έπρεπε με ένα μεγάλο play. Όσο ο Owner κάνει δράκο, εγκαταλείπουν μόνο του τον... Όχι τον Doran. Πώς το λένε το άλλο το παιδί? Τον Kin. Πω, και τώρα η Ρούλα είναι μπροστά 600 gold. Οχ, φέικα. Μα λέει ακραίο. Δεν έχει σημασία ότι έχουν Diego και Άρη. Ακραίο. Πολύ σκύμπιδι. Το σκύμπιδι, σταμάτα. Μα λέγα, είμαι εγώ εδώ πέρα καστάρο, κάνουμε τα πάντα, έχω το σεν του. Μπρο, αυτό ήταν πολύ σκύμπιδι. Έχεις διάλο ρε. Δεν ξανάρχισε ποτέ εδώ. Οκ, ποτέ. Μου λύσει το mouse. By the way, λέω τον Ρούλα και το μισό chat και θυμάται που έχει χάσει τα λεφτά του. Είναι σε φάση, oh no. Οκ, έφυγε τελευταία στιγμή από το Tower Aggro ο Ντούρο. Και δεν πέθανε. Ρε φίλε, αν αυτό είναι 1 for 2, ήταν σεβαστό, ας πούμε. Ήταν αρκετά σεβαστό. Το θέμα είναι πως το double kill πήγε πάνω στην MF. Που η MF δεν θα έπρεπε να βγάζει τόσο free lane. Μόλις βγάλει Bloodthirster, η MF κάνει cancel πάρα πολλά threats. Έξω λίγο, δεν έχει σημασία. Οι άλλοι παίζουν reset comp. Οπότε θα λέει μόνο νίκης μετά το κοντέρ. Ντούρο, μήπως να πας να πάρεις 6 από κάπου.
Όχι. Δεν το χρειάζεται, εμείς έχουμε. Έχουμε Nida, κάνουμε counter jungle για να παίξουμε τα objectives. Ξέρουν ότι η Nida είναι στο counter jungle, αλλά εντάξει, δεν τη σταματάς και πάρα πολύ εύκολα εδώ. Ηρένα. Μας το πήρανε! Ρε, ο Canyon αστόχισε το red buff με το spear. He's just like me. Μπράβο ρε Τζο και έκανε, αδερφέ μου. Oh my god. Είναι και οι δύο πηδηχτούλιδες, το ξέχασα. Δεν πήρε ένα γιατί πρέπει να γυρίσει πίσω. Γιατί αν δεν γυρίσει πίσω χάνει όλη τη ζούγκλα του. Ρωτάει FF έτσι. Είναι σημαντικό το FF. Παιδιά, μαντέψτε τι. Έχουμε δει 4 games που στο 15 είναι even, αλλά είναι και τα 4 stomps. Άρα το γεγονός ότι τώρα το game είναι even δεν λέει τίποτα, bro. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Fake info. Εδώ και δεις τη Warner, μα λέγε, εμείς έχουμε. Όλα καλά θα πω. Chat. Oh, wait, πιάσανε τον Canyon. Το reset είναι free. Ο Honor μπορεί να πάρει το reset. Το Canyon τι έκανε εκεί? Έφαγε flash stun to the mouth. Thank you, Lord, for creating Vega and Drifted Champions. Thank you. Και μετά μπορεί να πάρει τα Voids. Παιδιά, ο Canyon με την Nida του δεν είναι πια ο ίδιος παίκτης. Έχει γεράσει, έχει fucking πέσει. Οκ, παλιά έβλεπες Nida και έλεγες μπρο, είναι 3 levels μπροστά. Και τώρα τον βλέπεις και λες χάσαμε. Ντούρο κάτω smite. Ναι. Yeah. Καλή προσπάθεια Ντούρο, αλλά πάνε πάρε 6 ρε μου. Είσαι ένας, είσαι από το 6. Δεν το θέλει το μαλάκι εσύ. Δεν το έχεις, δεν το θέλει, δεν το αρέσει. Λοιπόν, Bloodthirster για το Ruler. Ο Γκούμα πηγαίνει για Yuntal. Που συνήθως όταν βλέπουμε αυτό το fleet setup δεν βλέπουμε Yuntal, βλέπουμε Collector. Ναι. Ο Τσόβι παλεύει με τα φαντάσματα. Τα φαντάσματα κερδίζουν. Πάλι. Yeah, as that bloodthirster will be very hard to poke out. But again, I do question, will he be able to find the angle for that big ultimate? Αν χάσει τη one αυτό τον ίσο θα με βάλει στο τέτοιο. Στη διαθήκη σου. Μην τους είναι του είναι σημαντικό. Μπρο, αν λύσω πιο δυνατά, θα φάω κλωσιά από το σπίτι. Θα είμαι άστεγος. Δεν έχει σημασία. Θες να έχεις σπίτι ή να δεις ένα τρομερό τελικό για να το απολαύσεις. Νομίζω τελικό. Ο Ντούρο φίλε δεν έχει πάρει gold πάντως. Είναι με μία assist, even με την Karma. Ο Pike θέλει παραπάνω gold, θέλει να κλείσει κανένα kill γρήγορα με το ult του. Να βγάλει το πρώτο lethality item λογικά για τα wards, το Umbral Glaive. Μπρο, είναι να μου δίνει μια πάσα αυτή τη στιγμή. Παίζουμε. Έχουμε game, δεν με ενδιαφέρει τι κάνεις στην προσωπική σου ζωή. Θέλουμε να δούμε το game 5. Ο Δράκος βγαίνει σε 15 δεύτερα. Γενικά ό,τι poke κάνεις πάνω στο ruler είναι useless poke. Θα το χιλάρει πάλι πάρα πολύ γρήγορα. Παίρνουν vision εδώ οι Genji, είναι πρώτοι στο objective. Οι top laners έχουν teleport και οι δύο. Και είναι και οι δύο δαίμονες μεταμορφώνονται με τα ultimates. Ο Ντούρο ψαρεύει για hook, δεν θα το πετύχει, αλλά είναι πάνω σε vision. Και οι T1 μπορούν να περπατήσουν πάλι στο river, χωρίς να χάνουν ούτε ένα beat, έτσι, σαν να μην έγινε τίποτα. Βέβαια, επειδή η Caitlyn πουσάρει στο mid, πρέπει να πάει ο ruler να καλύψει. Και πραγματικά οι Genji χρειάζονται ένα pick αν θέλουν να μπορέσουν να παίξουν το play σωστά. Το hook δεν θα πετύχει. Όσο η ruler είναι μόνη της στο mid lane και το chain θα την πετύχει, αλλά μετά έχει cleanse. Το χρησιμοποιεί, χαρά ένα μεγάλο summoner και θα χιλάρει πάλι το HP του. Αλλά τώρα παίζει χωρίς cleanse. Μπαίνουν αντί πάνω στον Canyon. Αυτός θα ξεφύγει και μετά ο Τσόβι σετάρει το flank. Το ult του είναι πάρα πολύ καλό και χτυπάει και τους δύο παίκτες των T1 έχοντας πάρει πάρα πολύ HP και τα teleports έρχονται. Ο ένας στο river, ο άλλος στο tower, τα cooldowns είναι πολλά και μετά ο Doran κυνηγέται από τους τρεις παίκτες της Genji που το fight το έβγαλαν. Εκεί ο Canyon χωρίς να κάνει κάποιο flash ξεφεύγει από το flash του Faker. Γιατί πάλι παίζουμε ξυλίκι χωρίς να πέθανε κανένας. Δεν πέθανε κανείς 2-2. Είναι απίστευτο. Οι top laners κάνανε TP και ο ένας ήδη έχει φύγει, πηγαίνει στο top lane να πουσάρει. W. Βέβαια, T1 έχουν και 3 grabs, οπότε τους χαλάει και τόσο. Μην ξεχνάμε τα voids, ποτέ.
They have to land the poke from Canyon. They're waiting for a hook from Duro. Maybe the slow from Ruler to land a double up. They're basically just chipping away. Είμαστε στο 13. Φτάνουμε σιγά σιγά τα λεπτά όπου το game θα ανατιναχτεί. Βρε δούρο, βρε δούρο. Τώρα να σου πω κάτι, Μαγκασέν του. Είμαστε στο level, στο 13ο λεπτό. Εγώ, τον Pike, με το level 6, τι θα τον κάνω? Λοκό. Πάρ' τον πίσω. Φάνε. Φέρε μου το παιδάκι, φέρε μου το μήλιο. Όταν εγώ φωνάζω για σέρφι, κανείς δεν με ακούει. Φέρε το παιδάκι. Ο Ντούρο. Δεν ξέρω, ο Ντούρο το γεγονός ότι δεν έχει σπάσει σε αυτό το series από την BSC, του δίνω άπειρα respect. Είναι τόσο δύσκολο να έρθει σαν rookie και να κάνεις perform. Το είδαμε, ο Bage 1 για παράδειγμα ξύλο έτρωγε σε κάθε game. Μετά από το series της Fly και μετά δεν μπορούσε να παίξει ο Bage 1. Έτρωγε gap κάθε παιχνίδι. Δεν έπαιρνε ανάσα δηλαδή. Νίνταλη Lichbane βέβαια και μην ξεχνάμε ότι είναι μπαφαρισμένη Νίνταλη με δυναμικά AP ratios. Δεν πειράζει, πρέπει να πάει στο 5 μάγκες δικά μου. Πάμε λίγο. Let's go, Rachel. Για πάμε λίγο. Κάτσε να δω λίγο καλύτερα το Jay το D1. Το έχει και ένα αστεράκι πάνω. Λίγαν συντόμως. Δεν βάζεις αστέρια από εδώ. Το βάλω εγώ ρε, θα το ζωγραφίσω. Δεν βάζεις αστέρια εδώ. Όπου δεν έχω ανοίξει αυτό ρε. That applies the damage first. The Bloodthirster from Ruler is providing so much value in this game. Whenever he gets hit by these peacemakers, whenever he gets hit by anything from the Karma or from the Ari, δεν μπορούν να τον βγάλουν εκτός του map. Πάμε λίγο μόνο νίκες, πάμε λίγο. Let's go late. Δεν ξέρω σε ποιον δίνω το late. Πιστεύω ότι ναι, ο Pike πέφτει, αλλά αυτό το Aurora MF, οι άλλοι δεν έχουν τόσο threat, παίζουν reset comp και αν δεν έχουν damage να τους σκοτώσουν, γιατί η μία πηγαίνει triple mask, ο άλλος έχει black curse και αυτά είναι protected. Το Karma μου βγάζει Ardent πρώτο, βοήθεια. Θα το σκοτώσω το Μετά γύρι. πρέπει να σκεφτούμε ότι είναι Aatrox vs Renekton, ο Aatrox έχει καλύτερο scale και δεν έχει το πιο δύσκολο παιχνίδι. Ρε, πού είναι το Moonstone στην Karma, πού είναι το Redemption, πού είναι... Όχι, έχουμε fight. Καλά είναι. Ανταλλάζουν μικρά cooldowns. Ο Ruler προσπαθεί να πάρει positioning μέσα στο River για να μπορέσει να παίξει το fight. Ο Doran ανοίγει τον Dominus. Το Smite θα πάει στην Nidalee, το Herald έχει πέσει. Ο King πρέπει να κάνει flash, αλλά μπαίνει μέσα ο Doran πάρα πολύ deep. Ένα kill κάτω. Αν γυρίσουν στον Onyx και τον πάρουν πριν πάρει κι άλλο reset είναι καλό. Οι Genji μπορούν να πάρουν 2 kills. Και ο Γκούμα ξεφεύγει με ελάχιστο HP. Ο Pike μου δεν ξέρω που έκανε ulti, αλλά εδώ ο Doran το έστειλε έτσι. Το είπε YOLO! Και το YOLO ήταν πάνω στον King, το ένα άτομο που είχε κάνει flash και δεν ξέρω αν μπορούσε να παίξει το fight σε αυτό το σημείο. Ο Pike που έκανε ulti, θέλω να δω. Το καλό είναι πως πήρανε τα Feats of Strength η T1. Με το kill. Το kill, ναι. Τουλάχιστον σκοτώνουνε, ο Pike τι ουλτάρει. Μένε. Ο Γκούμα ήταν 10 HP. Ουλτρά την εμέ. Ο Γκούμα ήταν 10 HP. Ο Doran είναι σε φάση what the fuck? What am I doing? Έχασαν πολλά Sams, τώρα η Caitlyn είναι υπεράσπιστη. Ο Ruler έχει όλα τα Summoners. Ο Ρούλας. Ο King έχει βγάλει μπότες. Έχει βγάλει steel caps. Wait, κανείς δεν έχει πάρει ακόμα τις μπότες. Θέλουν το επόμενο objective. Θέλουν το επόμενο objective, παιδιά. Όποιος πάρει τον δράκο που βγαίνει τώρα, ναι, αυτό το Heraldry Down. Όποιος πάρει τον δράκο παίρνει τις μπότες, που είναι αρκετά σημαντικό. Αλλά ο Ντούρο είναι πάνω. Ο Ντούρο θέλει να μπιουζάρει την έλλειψη flash, αλλά βλέπει τον Keria και λέει «Ούψ». Έχουν φέρει και αυτοί κόσμο, κάνουμε ακριβώς το ίδιο play. Ακόμα δεν έχει το item ο Ντούρο, οπότε τα wards πέφτουν σε 5 εργάσιμες. Μπεϊτάρουν τον Geng. Αλλά ο Geng... είναι ο Τζόβερ. Είναι ο Τζόβερ, είναι από πίσω του Owner. Γυρνάνε στον Doran. Βλέπουν τον Owner, ξέρουν πως τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα πριν μέσα. Ο Ντούρο, oh my god, το ulti πετυχαίνει εμένα. Το spear όμως βάζει half HP τον Γκούμα όσο ο Ruler βαίνει. Πάρει και το hook, φέρνει πίσω τον Owner.
Ο Doran είναι dead και μετά χωρίς καν το bike είναι μέσα στο ulti, το game. Δεν ξέρω τι κάνει bro bike, αλλά πάλι χάνουν οι άλλοι. Ο Duro, αν εξαιρέσουμε το ρο, το κουμπί παίζει καλά. Bro, QWE τα πατάει καλά. Καλό το Vike, το πατάει καλά το ίδιο. Yo, shut the fuck up. Ο Doran ισχύει και πέθανε. Γι' αυτό δεν ήθελε πριν να πάει 6. Δεν είχαν damage, πάντως είδατε, εδώ ξεκινάει το fight και παρότι ο Honor είναι σε τέλειο flank position, δεν έχουν damage για να πάρουν kill. Είναι αρκετά tanky σε αυτό το σημείο οι Genji για να πεθάνουν από αυτό που έχει χτίσει η T1. Ο Honor θέλει το collector, μπορεί να θέλει και το LDR μετά. Και με τον Mountain Drake να είναι ο δράκος της επιλογής της Riot, τα πράγματα γίνονται ακόμα χειρότερα. Κοίτα, χωρίς να θέλω από κάτι, ρε παιδί μου. Απλώς ανέβηκε ένα post το οποίο λέει συγχαρητήρια για την Genji που κέρδισε το MSI. Ποιος το έγραψε αυτό? Ελές. Γαμώ τον Ελές. Φωτογραφία του Batman. Απλώς ενημερώνω, παιδί μου. Επόμενο fight. Το επόμενο fight θα γίνει που ο δράκος έχει πέσει, ο Atakan βγαίνει και ξέρουμε ότι αυτές οι ομάδες όταν βλέπουν Atakan δαιμονίζονται. Οκ, τον κυνηγάνε σαν να είναι, δεν ξέρω, ρε φίλε. Η κοπέλα που θέλανε από το Λύκειο. Αλλά και τότε χ είχαν φάει. Δεν ξέρω αν αλλάξει τώρα αυτό. Εσύ που το ξέρεις αρχικά. Ari is the type of champion that can change games off a single play. It really can. I mean, even with the cleanse. Ο Honor έχει collector, παιδιά. Αυτό κάτι μπορεί να δώσει. Κάτι. Για να πάρουν το ένα reset. That if T1 can really execute that engage perfectly, they can punish them. You see though, Chovy and Canyon. Η MF βλέπετε τι γίνεται μόλις πήραν upgraded botες. Πάει για τα upgraded steel caps. Γιατί ξέρει πως ο μόνος τρόπος να πεθάνει είναι flash stunner Renekton και να ακολουθήσει ο Viego. Θέλει τα defenses, έχουν ξεκινήσει Atakan. Ο Chovy έχει τυπήσει σε λίγο. Αλλά η Needle είναι back. Γιατί γίνεται εδώ, ο Ruler μπορεί να στείλει μία ultimate και να τους πει αντίο. Μπορεί να τους θάψει. Θα το κάνει. Το κάνει. Δεν έχουν smite, αλλά έχει κάνει zone. Ο Canyon πλησιάζει. Το smite μπορεί να είναι 50-50 πριν μέσα ο Chovy. Το πήρε ο Canyon. Το πήρε ο Canyon και μετά η ulti του Chovy είναι καλή. Χαμηλώνουν τον Guma πάρα πολύ low. Είναι πάνω στα κουμπιά. Πριν μέσα και ο Kin. Καθαρίζει το kill και μετά πάλι κυνήγει με τη μεταμορφωμένη του ulti. Πιάνει τον Doran. Ο Doran έχει το flash, μπορεί να χρειαστεί να το χρησιμοποιήσει. Λέει τώρα τζουκάρει με τα δικά του πόδια. Το slice έχει γίνει, το dice δεν υπάρχει. Και μετά ο Doran πάλι τρέχει στο tower με τον Chovy να είναι πάρα πολύ κοντά και να μην πετυχαίνει το Q. Ο Doran και το flash είναι safe στο tower. Αλλά το fight μαζί με τον Atakan πηγαίνουν στη Genji. Και έχουν πάρει το μεγάλο gold lead, τις 3.000 gold. Τα καλά της ημέρας, ακόμα έχουμε reset champion. Και αυτό είναι το μόνο που έχει σημασία. Ουφ, τι 19 HP έγραψε το κοντέρ, ρε φίλε. Ο Duro που έκανε ult, για να δούμε. Guma 10 HP, Duro, σιγά μην ουλτάρω. Παιδιά, ο Guma ήτανε 100 HP χωρίς flash και ο Duro δεν ούλταρε. Δεν ήθελε, ρε. Θα με αρρωστήσει. Θα με θολώσει. Δεν ήθελε. Θα με τρελάνει. Δεν ήθελε. Σκάσε! Δεν ήθελε και δεν ήθελε. Και εγώ δεν σε θέλω εδώ, ρε φίλε, αλλά πρέπει να το υποστώ. Από τώρα στη γράφη να την κάνω μπαν. Θα κερδίσει τη One, πιστεύω ακόμα. Oh, Chovers. Είναι safe, είναι safe. Είναι extra safe. Μπορεί να φύγει μακριά. Ο Duro φτάνει level 10. Αλλά ο Canyon έχει βγει 1000 gold μπροστά. Η Rule είναι 1600 και τα steel caps τα έχει. The two I'm looking for that Vedius, Owner and Faker both with two fully completed items. Leandry's Malignance on Faker's Ari. Trinity. Δεν ξέρω, αν σε κάποιο σημείο του game μπορούν να κερδίσουν οι T1 τώρα. Οκ. Τώρα, μόλις βγάλει Infinity Caitlyn. Μόλις βγάλει Infinity Caitlyn πρέπει να παίξουν fight. Είναι το καλύτερο timer που θα έχουν ποτέ για να παίξουν ξύλο με τους Genji.
οποιοδήποτε άλλο spike θα καταλήξει να είναι πολύ μακριά και θα είναι μπροστά οι Gen G αν θέλουν να φαϊτάρουνε. Μην ξεχνάμε ότι υπάρχει πολύ value από τον Atakan, πολύ value από τους δράκους που θα έρθουν, ειδικά με τον επόμενο Mountain που είναι σε 1 λεπτό. Και οι T1 θέλουν το pick, θέλουν το reset. Ένα reset, σκεφτείτε το λίγο. Παίρνει ο Honor reset στον Atrox, reset στον Pike, στην Nidalee. Είναι spells τα οποία χρησιμοποιούνται γρήγορα και κάνουν πάρα πολύ damage. Ακόμα και με την άλλη κάνει ένα heal στην Caitlyn. Πάει, η Caitlyn ξεκινάει και βαράει. Χωρίς tempo, αλλά έχει το attack speed. Ισχύει, θα λέει μόνο νίκες μετά. Μόνο νίκες. Σε αυτά τα games έχουμε δει πάρα πολλά που ποτέ δεν μπορείς να ξεγράψεις την ομάδα που είναι πίσω. Ποτέ. Ειδικά όταν είναι T1 Genji. Άρα ντούρο με το vision control σου. Δεν έχει καν ο King 2 items και αυτός φθηνός είναι. Φτωχός, τι φθηνός. Φτωχός. Φθηνός θα το σκαβοπάραζα του Γερμαναρά. Ωραίο, ο Ruler τους λέει καλή τύχη Τσάρλι, να ξέρεις. Από άποψη damage, τα carries έχουν τα ίδια αντικείμενα, αλλά είναι αυτές οι upgraded steel caps, ρε φίλο, που ο Ruler δεν θα πέσει εύκολα. Ζωνάρουνε, αλλά θέλουν να μπουν. Πάρουν το Σουρέλιας και ο Honor βλέπει το δράκο. Τον βλέπουν όμως και αυτοί. Ο Τσόβι ανοίγει το ulti για να κάνει zone, το smite κακόμπρι μέσα. Ο Faker. Πιάνουν τον Nidalee, αλλά θα πεθάνει. Μόλις βγει ο Honor θα πεθάνει και αυτός. Το καητάρια τώρα πέφτει κάτω. Ο Kim μπορεί να πάρει reset. Ο Ruler παίζει 1v1 με τον Guma και κερδίζει λόγω του defensive stats. Όσο ο Doran πιάνεται και αυτός θέλει να κάνει fight πάνω στον Killer του damage. Δεν είναι αρκετό ποτέ. Ο Duro παίρνει reset στο ulti και τώρα ο Duro μπορεί να κάνει pop. Μόνο έναν. Δεν υπάρχει άλλο. Το fight ξεκίνησε καλά. Ο Canyon πιάστηκε παρότι είχε flash. Και είδατε, ο Honor στόλαρε όσο μπορούσε, αλλά δεν υπήρχαν τα stats. Και όταν το αντίπαλο AD Carries κάνει ένα V2 στο topside, δεν γίνεται. Η αλήθεια είναι ότι... Η υπόθεση είναι extreme. Όχι, ότι η T1 κάνει... Το έχω δει, βλέπω το όραμα, βλέπω το μέλλον. Ωραία, δείτε για τώρα το Ruler, φίλε, πώς είναι στο fight, για να καταλάβετε. Το engage είναι καλό, ο Faker βρίσκει πολύ καλό play. Boom! Charm! Σε instant flash stun από τον Honor, κάνουν το burst. Αλλά μετά ο Ruler σρεντάρει και επιλέγει να παίξει πάνω στο αντίπαλο bot. Το target selection του Ruler ήταν πολύ clean εδώ, γιατί καταλαβαίνει πως δεν υπάρχει threat στο front line με τον Viego Renekton και ζωνάρει τους υπόλοιπους. Όταν ο Ruler είναι στα δύσκολα games, ρε φίλε, δείχνει την εμπειρία του. Λοιπόν, η T1 θα κερδίσει στον Nas, το έχω δει. Θα σλάρει ο Honor με 5 kills. Πάμε λίγο. Let's go, dude. Zeal. Wait, δεν πήγε last whisper η MF, πήγε Zeal. Zeal. Είναι shielding. Against their long-time rivals as they take control over the topside river. And look at the experience difference here. Ruler level 15. Παιδιά, ο Duro έχει πάρει και bulk value με το vision control του. Ο Kerr είναι πάνω στο ward, Έχει flash. Δεν ξέρω τι μπορούν να κάνουν εδώ. Δεν το ξέρει ότι είναι πάνω στο ward. Θα φάει κανένα flash hook. Κοπίκος που είναι. Ο Doran. Ο Doran θα το τρέξει. Κάνει flash μέσα, αλλά είναι Doran special. Το ultimate MF κάνει πάρα πολύ damage. Όσο ο Τσόβι φλασάρει μακριά, μπορεί να ζήσει η σφαίρα. Έρχεται σιγά σιγά, αλλά την μπλοκάρουν. Και μετά ο Τσόβι θα ζήσει στο τέλος του fight. Είναι όρθιος. Ο Baron όμως δεν θα είναι μαζί του. Κυνηγάνε τον Τσόβι για να πάρουν το kill. Αλλά τους τρέχει. Και ο Doran, ο specialist, θα πιαστεί. Doran θα βρίσκει την Genji τώρα. Wait, εδώ ο Duro πες να βγάλει κανένα hook, όχι δεν το θέλουν να κάνουν, πρέπει να αγοράσουν. Πειράζει, στο defend το παίζουν. Πάμε λίγο για παιχνίδι, πούμε λίγο. Let's go, Ricky. Σε αυτό το fight, ο Τσόβι αν πέθαινε, δεν ξέρω... Μπορεί να ήταν τελείως διαφορετικό με το reset στον Viego. Viego το έτρεξε, έβλεπε τη σφαίρα να έρχεται, λέει μπορώ να τον σηκώσω. Αλλά οι Genji επειδή καθάρισαν γρήγορα τον Doran, μπόρεσαν να γυρίσουν για να βοηθήσουν.
Πάμε να το δούμε πάλι αυτό πώς έγινε. Γιατί είδα τι έγινε στον Doran, δεν είδα τι έγινε στον Chovy. Ωραία, ο Chovy μπαίνει με teleport, οπότε τρώει collapse μόλις εμφανίζεται, right? Παιδιά, θα πω κάτι όπου θα διαφωνήσετε. Ο Faker το ίνταρε. Έβαλε ο Γούμα παγίδα στα πόδια του Chovy και ο Faker έκανε charm dash στους άλλους που πάλευαν με τον Doran. Αν έκανε charm τον Chovy, ο Chovy ήταν dead, είχαν πάρει reset full HP ο Viego. Αλλά δεν έκανε focus τον Chovy. Δεν πειράζει, μας έχει προσπάθεια. Για κάποιο λόγο πήγε να βοηθήσει το Renekton. Για να σταματήσει την MF νομίζω περισσότερο, αλλά πάλι. Ω, τον έπιασε! Αλλά που παίρνει το ultimate, μικρό cooldown είναι level 15. Ω, Canyon. Ω, Canyon χάνει μπόλικο HP, έχει τα heals. Αλλά πάλι. Μην κάνετε μόνο το game, μην κάνετε μόνο. Χάσατε τεράστια πρόσφαση. Παιδιά, στο προηγούμενο fight προς Θεού δεν λέω ότι ο Doran το παίξει καλά. Ο Doran εννοείται πως πιάστηκε. Απλά μπορούσαν να πάρουν το 1-for-1. Δεν μπορούν να παίξουν με την MF. Η MF δεν έχει απειληθεί ούτε μία φορά στο game. Okay. Είναι με full sums όλη την ώρα. Και τώρα ο Chovy πηγαίνει Shadow Flame, ζώνιες για την Nidalee. Είναι αυτό που λέγαμε πριν, ότι αν δεν κερδίσουν το fight στο προηγούμενο Power Spike που πιάνουνε, δεν ξέρω πότε θα το κερδίσουνε. Γιατί όσο πάει γίνεται χειρότερο. Ο Δράκος βγήκε, είναι Soul. Είναι Mountain Soul σε ένα comp που ήδη δεν μπορείς να κάνεις damage. Θα το κερδίσουμε, θα πάρουμε το λάθος. Σέντου! Ο Σέντου γιατί είναι ο κύριος Scopium. Ρε, όταν το game δεν πάει καλά, εντάξει, γίνεις delusions. Δεν κερδίζεις αλλιώς εκεί. Αν πιάσουμε Άρη Charm την Aurora, την κάνουμε one shot, πάρει reset ο Viego και μετά πάρει 5 kilo Viego. Οκ, chat, το πλάνο είναι flash charm πάνω στην Aurora, reset ο Viego και μετά 5 kilo Viego. Το ακούσατε πρώτοι εδώ. QSS στον Aatrox για να παίξει τα fight. 3 items Caitlyn βέβαια. And back at the very beginning of this game, before minions even spawned, Isaac, you were talking about the difficulty in piloting this composition for Genji, the burden of execution on the champions they've chosen, and the #1 team Ο Ντούρος θα κάνει τα hooks, θα κάνει το counter. Παίζουν πολύ safe και οι δύο παιδιά το Game 5 όταν δεν είναι super one-sided, δεν μπορείς να παίξεις aggressive. Γιατί ναι, είναι μπροστά στο gold Genji, αλλά είναι 7 χιλιάρικα. Αν πάρουν ένα kill οι άλλοι με Viego Ari, δεν έχουν σημασία τα 7 χιλιάρικα σου. Θα πάρουν το reset και μετά θα υποφέρεις. Έχετε μόνο big fight τώρα όμως. Παταπάει, ο Ruler έχει ασπίδα από τον Bloodthirster, ασπίδα από τις μπότες, ασπίδα από το Soul. Έχει ασπίδα. Ο Σπίδας. Παίρνει μέσα ο Doran. Οι, τρομακτικό, με μισό HP, μόνο παίρνει ένα κόμπο. Ο Charm είναι καλό. Ο Ντούρο με το ζόρι μπορεί να τα σάρει, αλλά είναι τα defenses από το Soul. Δεν θα πάρουν καν tower, παιδιά. Οι T1 κρατάνε. Οι T1 δεν θα πέσουν από αυτό το boost. Θα μας πάνε σε Elder Flip. Και σε Elder Flip μπορούν να γίνουν όλα. Αλλά όχι σε Elder Flip, αλλά σε Nash Flip, ας πούμε. Το Nash θα τελειώσει το game όμως, αφού οι άλλοι κρατάνε το push. Ναι, θα τελειώσει. Έχω αγχωθεί. Έχω αγχωθεί, αλλά τι τελικός είναι αυτός. 3 items Viego, αλλά ο Viego δεν πηγαίνει LDR. Πηγαίνει για Silbo, πηγαίνει για defenses, πάρει για damage. That is a scary prospect. Genji controls the entire map. It is so dangerous for T1 to step out anywhere into this. Genji, they know it. They're shoving up the waves. Τα levels είναι ξεκάθαρα, παιδιά. Πρέπει να βάλουμε και τα levels τώρα στην εξίσωση. 2 levels στο top, 2 levels στο jungle, 2 levels στο mid, 2 levels στο AD, support even. Okay, αν παίξουν fight τώρα, τα stats τα οποία έχεις από τα levels είναι πολύ σημαντικά. Δεν μπορείς να τα ξεχάσεις. Magic of this roster has been seen before, and they will need to find it in order to turn this game around. It is an incredibly desperate situation. Κανένα κυνήγι. If there's one man you would put your faith in
to try to make that play, to find that moment. In a situation like this, it would be Faker. By far the most clutch player we have ever seen touch the game. Has made a career out of moments like that. Ότι κάθε face check που κάνεις μπορεί να είναι face check που πηγαίνεις πάνω στον Pike. Πρέπει να είσαι τόσο προσεκτικός. Ο Pike δεν σε αφήνει να έχεις ούτε wordάκια μέσα στο map. Κάθε φορά που πας να βάλεις κάτι εκεί για να το καθαρίσει. Ο Ruler επιμένει, δεν πάει ούτε αυτό σε LDR. Πήγε Silbow και άλλη ασπίδα. Ο Ruler έχει 4 ασπίδες. Τους παίρνουν το Σουρέλιας. Κατεβαίνει πάλι το support Frozen Heart στα χέρια του Duro. Αλλά ο Baron είναι up. Οι Genji θέλουν το objective 100% για να πάρουν το extra goal και μετά το pushing power για τον Elder. Είστε σε 2. Το damage τους δεν είναι πολύ για τον Baron. Ξέρετε, κάνουν σχετικά αργό Baron. Έχουν βάλει τα 2 άτομα που είναι πιο mobile. Nice reactions. Nice reactions από Duro. Και πηγαίνουν πάνω στον Owner. Του έχουν πάρει το ulti. Owner θέλει να πάει για το smite, αλλά πεθαίνει πριν προλάβει να κάνει κάποιο click. Είναι dead από τα χέρια του Canyon που βγαίνει από το pit. Τον σκοτώνει και μετά ο Duro πάλι κυνηγάει από την αρχή. Τρομερά reactions από Duro που βλέπει το flash charm και προλαβαίνει να ντασάρει την τελευταία στιγμή. Το top είναι open, το inhibitor είναι down. Το game είναι open, νομίζω. I think. Παίζει μπροστά το hook, θα πετύχει, παίρνει πίσω τον Doran. Του παίρνει τον dash, αλλά μετά οι Genji κάνουν posture για να πάρουν τα towers. Είναι μπροστά τους και απλά θέλουν να βαρέσουν. Ο Ruler δεν θα πετύχει το charm, αλλά γυρνάνε στο mid. Δεύτερο inhibitor είναι πάντα η free επιλογή σε ένα τέτοιο παιχνίδι όπου όλα κρίνονται εδώ. Κλωβίγκο, ωραία, θα πάρει 5 Κλωβίγκο, για πάμε λίγο. Λίγο να 5 Κλωβίγκο. Το wave είναι μικρό, είναι μόλις ένα wave, τώρα έρχεται το άλλο από το top lane. Ο Doran πάλι μαζεύεται, δεν μπορεί να κάνει engage, πρέπει μέσα στο Faker, πετυχαίνει charm πάνω στο Ruler που καθαρίζει για να μην πέσει πάνω στην παγίδα. Χουκάρουν τον Owner. Μπρει μέσα πάλι ο Faker, κάνετε dash ό,τι μπορεί, αλλά ο King γίνεται δαίμονας και μετά κυνηγάει 3. Ο Canyon βαράει το tower, αλλά ο Chovy σκάει μια μεγάλη ulti βόμβα πάνω στην ομάδα των D1. Όσο ο King καθαρίζει ό,τι είναι μπροστά του, όσο δεν υπάρχει αντίπαλος, όσο το Nexus πέφτει, η Genji για 23 Game Series, παραλόγη Game Series series, θα μείνουν αίτητοι, θα πάρουν το MSI και θα πάνε πίσω στην Κορέα πρωταθλητές για να συνεχίσουν αυτό που έχτισαν, όσο η T1 σε ένα τεράστιο σερί και για αυτούς, σε ένα πολύ μεγάλο τουρνουά, δεν μπορούν να το κλείσουν στο 5ο παιχνίδι. Σέντου, μίλα μας γι' αυτό.